Ναι, ρε. Καταρχάς, να σε καλωσορίσω λοιπόν στο Άλλα τ' Άλλα, στο καινούριο μας podcast, στο καινούριο μας μωρό. Τι κάνεις, πώς είσαι? Είμαι πολύ καλά και είναι χαρά και τιμή μου μαζί. Και χαρά και τιμή. Και χαρά και τιμή. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Εγώ θα ξεκινήσω με την πρώτη βασική ερώτηση. Πόσα λεφτά έχει στο λογαριασμό σου στην τράπεζα? Ωραία, επόμενη ερώτηση. Ωραία, πες μας αν είναι διψήφιος ή τριψήφιος αριθμός μόνο. Τι τριψήφιος, τι είναι, 50 ευρώ ή 100. Όχι, ρε φίλ. Α, ναι, λάθος. Είσαι σε... Λάθος εδώ, εγώ. Είναι τετραψήφιος, πενταψήφιος, εξαψήφιος. Τι παίζει? Είναι σε διάφορα, όχι διασπορά. Είσαι καλά οικονομικά? Είμαι πολύ καλά, ναι. Ωραία. Και σε επενδύσεις και σε αποταμιεύσεις, αλλά ναι, δεν έχω ένα savings. Δεν έχεις ένα saving account, έχεις διάφορα. Έχω διάφορα. Και επενδύω πολλά σε ταξίδια. Σε ταξίδια. Καλή επένδυση. Ωραία. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω λέγοντας για όσους δεν σε γνωρίζουν αυτή τη στιγμή ότι μαζί μας έχουμε σήμερα τον Οδυσσέα Κουτσούπη. Είναι μόλις 22 χρονών. Ασχολείται με το online επιχειρήν, με την επιχειρηματικότητα. Το γνώρισα επειδή μου είχε στείλει κάποια στιγμή ένα μήνυμα στο Instagram. Και με ερωτεύτηκες. Και σε ερωτήθηκα, ναι, και ήρθαμε, αποφάσισα να σε φέρω και εδώ στο κανάλι μου. Και θέλω να επισημάνω ότι μου άρεσε πάρα πολύ το δικό σου mindset. Και κάπως έτσι δέσαμε και αρχίσαμε και μιλάγαμε, ρε παιδί μου. Μιλάγαμε και για τον Τόνι Ρόμπινς στην αρχή, αν θυμάσαι που είχαμε κάνει τον συζήτηση. Μπράβο, για τον Άντονι Ρόμπινς είχαμε πει πάρα πολλά πράγματα και γενικά για το mindset των ανθρώπων, για την καθημερινότητα, πώς πρέπει να βαδίζουμε και τις πεποιθήσεις του καθενός. Και φαντάζομαι είχαμε ταιριάξει πριν καν πας στο Survivor, δηλαδή θυμάμαι που Μπράβο. τότε ήσουν στο Four Seasons ακόμα. Σωστά, ήμουνα στο Four Seasons, δούλευα εκεί, φίλε. Ναι. Άστα. Προσπαθούσα να σκαρφαλώσω από την τρύπα. Και έκανες και events. Και έκανα και events. Ασχολιόμουν, είχα ξεκινήσει. Κάτι βίλες. Μπράβο, έκανα πάρτι σε βίλες. Το ξέρω από τόσο δά, λοιπόν. Καλά, εγώ σε ξέρω από τόσο δά, ρε φίλε. Εγώ όταν σε γνώρισα ήσουν 18 χρονών, νομίζω, 19. Ναι. Και αυτό που θυμάμαι που είχες πει είναι ότι μέχρι τα 25 σου θέλεις να είσαι εκατομμυριούχος. 24. Μέχρι τα 24. Άρα έχουν μείνει 2 χρονάκια ακόμα. Αλλά είμαι confident. Πιστεύεις ότι θα τα καταφέρεις? Ναι. Δηλαδή πέρυσι έκανα το 6 figure, του χρόνου πάω για 7 figure. Ωραία. Άρα, ρε φίλε, μόλις τώρα μας αποκάλυψες πάνω κάτω τι παίζει με την τράπεζά σου και απάντησε στην αρχική μου ερώτηση. Όχι, γιατί αυτό είναι εισόδημα. Οκ. Άρα, γενικά αποταμιεύεις, έχεις χρήματα στην τράπεζα και επενδύεις κυρίως σε ταξίδια. Τα ταξίδια το είπα για χιούμορ επενδύω, αλλά είναι επένδυση προσωπική. Δηλαδή γνωρίζεις ανθρώπους γεμάτες εμπειρίες. Νομίζω πως είναι καλύτερη επένδυση όμως. Είναι όντως. Δεν συμφωνείς? Είναι και γιατί ό,τι άλλο ξέρεις μπορεί να το χάσουν αυτό. Αυτό μένει για πάντα. Είναι εδώ και μένει πάντα. Δηλαδή το πώς ιστορίες έχω να πω σε παρέες ή σε συζητήσεις κτλ. Από ταξίδια, ξέρω ποιοι στο Ντουμπάι, στην Λατινική Αμερική, στην Αφρική, οπουδήποτε είναι. Είσαι άλλος άνθρωπος. Δηλαδή, εγώ πέρυσι νιώθω λες και έζησα 10 ζωές, ας πούμε. Έζησες 10 ζωές. Ναι, δηλαδή πέρυσι άλλαζα κάθε εβδομάδα χώρα, έκανα 14 χώρες σύνολο σε μια χρονιά. Όπα ρε. Ναι. 14 ταξίδια σε ένα χρόνο. 14 χώρες. 14 χώρες, εντάξει, άρα 14 ταξίδια. Όχι, γιατί σε κάποιον ήταν σε διαφορετικά. Δηλαδή, Ιταλία πήγα, Βενετία, πήγα Σικελία, πήγα Amalfi Coast. Αυτά είναι 3 διαφορετικά ταξίδια, αλλά. Ωραία. Δεν θέλω να σε διακόψω τώρα εδώ πέρα. Ξέρεις γιατί είσαι καλεσμένο σήμερα εδώ πέρα? Όχι. Λοιπόν, πέρα από τη συμπαθιόμαστε. πέρα τη φιλία, ρε παιδί μου, και τους γνωστούς γενικά. Εγώ πάντα σε αυτό το podcast καλώ ανθρώπους που έχουν να προσφέρουν κάτι και στον κόσμο και να ακούσει κάτι ο κόσμος και να δούμε κάτι διαφορετικό τελείως. Καταλαβες. Ο λόγος που βρίσκεσαι σήμερα εδώ πέρα κυρίως είναι γιατί είσαι, φίλε, μόλις 22 χρονών. Έχεις το mindset και τον εγκέφαλο ενός αρκετά όριμου ανθρώπου. Δηλαδή ενός ανθρώπου που παλεύει να καταφέρει όλα αυτά. Το οποίο για μένα είναι τρελό respect. Το σέβομαι απίστευτα αυτό το πράγμα. Και εγώ το σέβομαι σε σένα. Παρόλο δηλαδή, που είσαι παραπάνω, πάλι πόσους 30 ξέρεις που είναι σαν εσένα. Έχεις δίκιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με τιμά ιδιαίτερα. Σε ευχαριστώ. Και που θέλω να καταλήξω. Είπες για τα ταξίδια. Οι περισσότεροι αυτή τη στιγμή που θα μας ακούνε, μας βλέπουν τέλος πάντων μέσω του καναλιού αυτού, λένε «Α, ωραία, αυτός έχει πλούσιο μπαμπά, πλούσια μαμά, έχει πλούσιους γονείς, του δίνουν και ταξιδεύει κτλ». Να επισημάνουμε ότι δεν ισχύει τίποτα από όλα αυτά. Δεν νομίζω. Είσαι από πλούσια οικογένεια γενικά? Ούτε πολύ φτωχοί, δεν είναι ότι δεν είχαμε ποτέ να φάμε, αλλά ξέρεις ούτε αντίθετα. Δηλαδή ήμασταν αυτό που θα λέει κάποιος average και ίσως ένα τσακ πιο άνετα, αλλά π.χ. το να πας το καλοκαίρι στην Πάρο διακοπές, αλλά όχι μέχρι να εκεί. πας Ντουμπάι, ξέρω εγώ. Okay. Άρα, ό,τι ταξίδια κάνεις είναι δικά σου έξοδα και είναι χρήματα που έχεις βγάλει 100% μόνος σου. Ναι. Και ήταν δηλαδή από 18,5 χρόνων ξεκίνησα να μένω μόνος. Δηλαδή, ακόμα και στην Αττική άλλαξα. Μεγάλωσα Νέα Ιωνία, μετά πήγα λίγο ένα εξάμηνο Αργυρούπολη, Καλιθέα, Κοροπή σε μια βίλα με άλλους 3 φίλους μας για ένα εξάμηνο. Μετά Αγία Μαρίνα, ξέρεις, παραλιακή. Ναι, πολύ ταξιδεμένος. Δηλαδή, όχι μόνο σε χώρες, αλλά και γενικά στην Αθήνα έχει ταξιδέψει πολύ το παλικάρι. Και μετά σου έφυγα κατευθείαν για Ντουμπάι Νοέμβρη του 22, δηλαδή με 21. Ξενίκιασα το σπίτι, πούλησα το αμάξι, είχα τότε μια Porsche Boxster και τα έδωσα και πήγα, ας πούμε, και από τότε είναι
Πας από εδώ και από εκεί. Από εδώ Αυτός και λοιπόν είναι ο Οδυσσέας Κουτσούπης. Δεν ταξιδεύει μόνο τους κόσμους, ταξιδεύει και την Αθήνα, έχει μείνει σε όλη την Αθήνα. Πες μας για τα καλύτερα μέρη της Αθήνας, τα ξέρουμε κι εμείς. Η αλήθεια είναι ότι με τα μέσα είχα πάει παντού. Δηλαδή, επειδή είχα μια σχέση τότε ξέρεις, στο Λύκειο, είχαμε πάει. Επειδή πάντα μου άρεσε να δοκιμάζω νέες κουζίνες, νέα μέρη, νέα τέτοια. Δηλαδή, ποτέ δεν ήμουν να έχω ένα στέκι. Δηλαδή, πήγαμε ξέρω, στο Τέλεσκοπ στο Χαϊδάρι, να πάω στην Πετρούπολη στο. Πώς το λένε, Άπολης, όχι πώς λέγεται. Άπολης. Ναι, Άπολης, ναι. Άπολης. Και σε διάφορα, δηλαδή από μοναστηρά. Ξέρεις, πάντα με ενθουσίαζε το καινούριο, το explore που έχουμε όλοι οι άνθρωποι μέσα. Που βέβαια αυτό είναι που με προβλημάτισε ότι είδα ότι τελικά οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το έχουν αυτό. Δηλαδή, εγώ νόμιζα ότι όλοι είναι ότι ξέρεις, να δοκιμάσουν οι περισσότεροι. Όχι. Comfort zone. Comfort zone. Οι περισσότεροι εκεί πέρα, κάθε μέρα το ίδιο μαγαζί, κάθε μέρα το ίδιο μπαράκι, κάθε μέρα το ίδιο εστιατόριο, κάθε μέρα η ίδια δουλειά, κάθε μέρα όλα τα ίδια και repeat. Ναι. Λοιπόν, εφόσον τέλος πάντων έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, εγώ θέλω να πω στους αγαπημένους μας ακροατές και θεατές ότι όλο αυτό το podcast δεν θα μπορούσε να γίνει άμα δεν ήταν ο τεράστιος και ένας χορηγός μας, η εταιρεία Τσομίδης υποστηρίζει. Μπορεί να αναρωτιέστε τόσο καιρό τι είναι αυτό το TAF που βλέπετε εκεί πέρα. Εταιρεία Τσομίδης υποστηρίζει, παιδιά. Εργαλεία, βιομηχανικά είδη, μηχανήματα, χρώματα, service. Ό,τι θέλετε μπορείτε να τα βρείτε όλα στην εταιρεία Τσομίδης υποστηρίζει. Θα παίξουμε και ένα παιχνιδάκι κατά τη διάρκεια αυτού του vlog κάποια στιγμή. Δεν μου έχουν πει τίποτα, να ξέρετε. Όχι, δεν ξέρεις τίποτα. Θα δεις έτσι για να. Θα σε βάλουμε να μαντέψεις κάποια πράγματα. Εντάξει. Ο πατέρας μου δεν θα εντυπωσιαστεί μαζί μου. Γιατί ο πατέρας μου ξέρει. Από εργαλεία. Τα πάντα. Έχει λέει μια αποθήκη τεράστια που είναι τέτοιο και είχε μια ελπίδα ότι θα με κάνει. Να ασχολείσαι με εργαλεία. Δηλαδή υπήρχε εξής περίοδο που σου λέει φέρε μου το γαλλικό κατσαβίδι 40 τέτοια κτλ. Και εσύ πήγαινε στη Γαλλία. Και εγώ δεν έχω ιδέα, αδερφέ, εδώ τα μαθαίνω. Δεν έχω ιδέα. Anyways, θέλω να μου πεις αυτή τη στιγμή από τι ηλικία ξεκίνησες όλη αυτή τη φασούλα. Ρε παιδί μου, σε ποια ηλικία λες στο Λύκειο ήσουν στο γυμνάσιο που λες ρε φίλε, εγώ θέλω να ασχοληθώ με την επιχειρηματικότητα, θέλω να αποκτήσω οικονομική ανεξαρτησία, θέλω να χτίσω την ομάδα μου. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Κοίτα, όλο αυτό ξεκινάει πριν πάρεις την απόφαση ότι θα ξεκινήσω κάτι, ξεκινάει πολύ πιο πριν που χτίζει το γιατί. Και είχα ακούσει ένα ρητό που λέγει ο Jim Rohn. Τον ξέρεις, του Tony Robbins. Δεν ξέρω αν το ξέρουν οι υπόλοιποι, αλλά. Ναι. Τέλος πάντων, πολύ γνωστός, ο μέντορας του Tony Robbins τα λοιπά, που έλεγε ότι ξέρεις, όταν το γιατί είναι ισχυρό, το πώς γίνεται εύκολο. Όταν το γιατί είναι ισχυρό, το πώς γίνεται εύκολο. Δηλαδή, άρα, εμένα με τα χρόνια, επειδή δούλευα από 14 χρονών τα καλοκαίρια service, είμαι από Σκύρο και πήγαινα. Από 14, ναι. Ναι, τα καλοκαίρια. Και ξέρεις, όλα αυτά είναι πάρα πολλές ιστορίες, αλλά είναι ότι όλα αυτά σε χτίζουν. Βήμα-βήμα κτλ. Και λες, τελικά αυτό δεν μ' αρέσει. Τελικά αυτό δεν θα βγει κάπου. Βλέπεις μετά τους γονείς σου, ξέρω, και λες, OK, 30 χρόνια δουλεύει εκεί. Same thing, δεν έχει αλλάξει κάτι. Ο τάδε έγινε γιατρός, ναι, αλλά πώς οι γιατροί. Δηλαδή, αρχίζεις και καταλαβαίνεις ότι στην κοινωνία αυτό που σου λένε ότι θα σπουδάσεις, να πιάσεις μια δουλειά και σε 5 χρόνια θα είσαι μια χαρά, όχι μόνο δεν ισχύει, αλλά είναι και το αντίθετο. Δηλαδή, βλέπεις στατιστικά από ανθρώπους που πόσοι αυτό που σπουδάζουν τελικά το ακολουθούν. Ελάχιστοι. Πάρα πολύ λίγα άτομα. Ναι, ή και αυτοί που το ακολουθούν είναι όπως θέλανε. Οι συνθήκες δεν είναι έτσι. Δηλαδή, είναι τόσο δύσκολο να βρεις κάποιον που να σου λέει ότι είμαι happy με αυτό που κάνω. Πολύ λίγοι. Που λες, OK, άρα αυτό δεν το θέλω. Άρα, εγώ έκανα service τα καλοκαίρια. Άρα ήταν. Βασικά και πριν το service ήμουνα. Είχε αλογάκια, ξέρεις, κυριανά άλογα, είναι ένα είδος τέλος πάντων αλόγων. Ναι. Το οποίο ήταν κάτω από το σπίτι μου. Και επειδή ήθελα να βγάλω χρήματα, πήγαινα και τα φρόντιζα, γιατί έχουν μια φάρμα που έρχονταν κόσμος και έκανε βόλτες, επιπληρωμή. Mm-hmm. Και ουσιαστικά είχε κάποιους εθελοντές ο ιδιοκτήτης που τους είχε να βοηθάνε στο να συνοδεύουν το άλογο, ξέρεις, ή να το καθαρίζουν. Και πήγαινες και βοηθούσες εκεί. Και πήγαινα δηλαδή από 12-13 με την ελπίδα, γιατί δεν μπορούσα ακόμα να κάνω service, ξέρεις, την ελπίδα ότι κάτι θα μου δώσει. Mm-hmm. Και το πρώτο 50 που έβγαλε είχε ένα στρέμμα περίπου, το οικόπεδο που ήταν τα άλογα, 2, δεν θυμάμαι τώρα την έκταση. Και είχε πέτρες. Okay. Και μας λέει, ήμουν εγώ και τα δύο του ανήψια, που ήμασταν φίλοι ίδια ηλικία. Και μας λέει, λοιπόν, καθαρίστε τις πέτρες, δηλαδή βάλτε τις σε κουβάδες, να τις αφήσουμε για να μην πατάνε τα άλογα, ας πούμε. Και πρέπει να κάνει 5 που μάζω πέτρες τα λοιπά. Πρώτο 50. Εντάξει, πρώτο 50 φίλε βαρύ. Σου έκατσε. Ναι. Το πρώτο 50 που έβγαλε ever, έτσι. Πού να θυμάμαι. Πού να θυμάσαι στο μυαλό σου. Και μετά ήταν. Ξέρεις, τις δουλειές, επειδή ήμουν πάντα μικρότερος, δηλαδή εγώ ήμουν 14 και άλλοι σερβιτόροι ήταν, ξέρω εγώ, 20-30. Και ήταν και, ξέρεις, δεν ήταν οι πολιτισμένοι τέτοιοι, ήταν του χωριού, ξέρεις, πολύ πιο μπρουτάλ, ας πούμε. Ναι. Και άρα, ξέρεις, πολλές διαμάχες που κάθε φορά, δηλαδή υπήρχαν φορές που, ξέρεις,
που επειδή ήμουν πιο μικρός και δεν ήμουν τόσο συναισθηματικά controlled, ακόμα δεν είχα τον έλεγχο. Καλά, ακόμα περισσότεροι δεν έχουμε συναισθηματικά τον έλεγχο. Ναι, και θυμάμαι δηλαδή ένας να μου είχε πει, ξέρεις ότι αν δεν αντέξεις να πας στη μάνα σου και κάτι μου είχε πει, με είχε προσβάλει, ξέρω κτλ. Δεν θυμάμαι ακριβώς λέξη, αλλά ξέρεις, θυμάμαι ποιος είναι κτλ. Και ξέρεις, όλα αυτά είναι στιγμές που σε χτίζουν. Που είναι το ότι ή το παίρνεις και κλαίγεσαι και λες: OK, η ζωή είναι άδικη και κλείνεσαι μέσα σου, ή λες ότι OK, αυτός είναι ο λόγος που θα τα σκίσει όλα, ας πούμε. Μπράβο. Άρα, ναι, ήταν πολλά τέτοια. Μετά ήμουνα πρόεδρος Καπνταμελούς και ξέρεις, οργάνωνα την πενταήμερη και ταυτόχρονα το ταξιδιωτικό γραφείο που το οργάνωμα μου πρότεινε: ξέρεις, θες να το κάνεις και σε άλλα σχολεία, ξέρεις, το καλοκαίρι για την Ήο, Πάρο κτλ. Και ουσιαστικά το καλοκαίρι που έδινα Πανελλήνιες. Δηλαδή πρέπει να είχα βγάλει, ξέρω. Θα σε πω μετά στις Πανελλήνιες, η αλήθεια είναι. Ναι, θα σε πάω και θέλω να σε ρωτήσω πάνω σε αυτό. Για να σου απαντήσω. Ναι, είναι ότι πρέπει να είχα βγάλει κανένα 1,5 χιλιάρικο από προμήθειες. Ξέρεις, είχα στείλει 100 άτομα στην Ήο. Άρα από μικρός. Για διακοπές. Ναι, αυτό ήταν ξέρεις, όλα αυτά ήταν απόπειρες ότι OK. Έχτιζες, μάθαινες. Η οργάνωση σου άρεσε πιο πολύ. Να οργανώνεις, να κανονίζεις. Ναι, μ' άρεσε. Δηλαδή κατάλαβα πρώτον ότι η δικτύωση είναι το παν σε οποιοδήποτε κομμάτι. Δηλαδή, θεωρώ ότι η δικτύωση είναι το παν. Ναι, ξεκάθαρα. Δηλαδή, οι άνθρωποι που γνωρίζεις και. Γιατί είχα κάνει και απόπειρες σε κλαμπ για PR και τέτοια. Δεν πήγε πολύ καλά αυτό. Ή ήξερες άλλο κόσμο. Πιο πολύ ταξιδιάριδες. Ήταν και αυτό το είχα κυνηγήσει πολύ. Δηλαδή ήταν ότι είχα βρει κόσμο από Facebook, δηλαδή πολύ hustle από τότε, ας πούμε, που δηλαδή σε όλο το group, δεν θυμάμαι τώρα αν ήταν κάποιος άλλος με τον αδικό, αλλά νομίζω ήμουνα νούμερο 1, νούμερο 2 σε πόσα άτομα έφερα στο νησί εκείνο το καλοκαίρι στο project, το EOS project. Ηλικία αυτό είπες? 17 χρονών προς 18. Okay. Και μετά έκανα door-to-door πωλήσεις. Ναι, πήγαινες πόρτα σε πόρτα. Για εταιρεία τηλεπικοινωνίων, ναι. Και αυτό το έκανα. Αυτό είχα σκεφτεί, μπήκα στο μαθηματικό. Και... Αν είσαι μαθηματικός εσύ, ρε φίλε, το ξέρεις. Δεν είμαι, μπήκα. Μπήκες. Αλλά εν τέλει ποτέ δεν το ακολούθησες αυτό το πράγμα. Ναι, όχι. Γιατί ήταν ότι ξέρεις ότι μπήκα λέγοντας. Γιατί υπάρχει αυτή που θα το συζητήσουμε και μετά όταν μου πεις Πανελλήνιες, αλλά ότι αυτός ο δρόμος που να ακολουθήσει, αλλά δεν είχα άλλη επιλογή στο μυαλό μου και άρα έδωσα Πανελλήνιες, το είχα βάλει στόχο. Μπράβο, ναι. Και μετά όταν έκανα το door-to-door ήταν. Λέω, αντί να πηγαίνω στη σχολή και να χάνω όλη τη μέρα, θα πηγαίνω να κάνω ιδιαίτερα μαθήματα που για να τα πληρώνω θα δουλεύω door-to-door το πρωί. Ναι. Άρα δούλευα πλέον τα μαθήματα, τα πέραγα σε εξετάσεις και αυτό ήταν το πλάνο μου. Και door-to-door ήταν από τα καλύτερα σχολεία. Δηλαδή... Επένδυες στον εαυτό σου όμως και έμαθες τι σημαίνει σκατό. Έμαθα τι σημαίνει σκατό, έμαθα πολλά skills. Μου καλέσαν την αστυνομία πόσες φορές, μήπως είμαι. Για ενόχληση τα λοιπά. Θυμάμαι σκηνικά να βγαίνουν, ξέρω εγώ, από τα μπαλκόνια καμιά 30 άτομα με βρίζουν ταυτόχρονα. Αλήθεια, το έχεις ζήσει και αυτό? Ναι, δηλαδή πολλά. Που θέλω να σου πω ότι όλα αυτά είναι ότι εκεί έγινε το κλικ, ότι OK. Δηλαδή υπήρχε ένα ρητό που είχα ακούσει, μου έχει κάνει το κλικ που λέει ότι. 2 ρητά βασικά. Ένα που λέει ότι αν δεν βρεις κάποιον τρόπο να βγάζεις χρήματα όσο κοιμάσαι, θα δουλεύεις μέχρι να πεθάνεις. Όπα, καλώς. Και αυτό λέω ότι OK, άρα πρέπει να βρεις κάποιο τρόπο να έχεις leverage. Που σε μια δουλειά που ανταλλάσσεις χρόνο για χρήμα δεν μπορείς να το κάνεις. Ναι. Και το άλλο ήταν ότι είτε θα δουλέψεις και θα χτίσεις τα όνειρα τα δικά σου ή το αφεντικού σου. Μπράβο, συμφωνώ 100%. Δεν υπάρχει και ντροπή, απλά είναι το τι τελικά τη διαλέγεις. Που είναι πιο δύσκολο. Δηλαδή, ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο? Το παρουσιάζουν τώρα ότι η επιχειρηματικότητα είναι εύκολη, ότι ξεκινάς και θα βγάλεις ένα χιλιάρικο μπαμ. Γι' αυτό και θα το κάνουν πολύ έτσι. Ναι. Γιατί είναι το ρίσκο εκεί. Ναι, είναι το ρίσκο, είναι η ευθύνη, είναι ότι πρέπει να είσαι self-motivated, είναι ότι δεν θα σου πει κανείς τι να κάνεις, πρέπει μόνος σου. Δηλαδή, εσύ έχεις την πειθαρχία σήμερα το πρωί μου πες να πας για τρέξιμο. Γι' αυτό το δείτε fit τώρα. Προσπαθώ να χάσω κιλάκια, παιδιά. Που δεν σου λέει κανείς να το κάνεις. Πρέπει να το κάνω εγώ για τον εαυτό μου. Που σου άρεσε τον εαυτό μου. Βάζεις μόνος σου. Περισσότερο είναι ξυπνητήρι, το κλείνω. Το κλείνω και μόνο κι άλλο. Γιατί είναι ωραίο το κρεβάτι και είναι ωραίο το άραγμα και η ζωή κτλ. Όσα μου διηγήθηκες τώρα, αυτός λοιπόν είναι και ο λόγος που βρίσκεσαι σήμερα μαζί μας. Επειδή μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το mindset και εγώ πιστεύω 100% σε αυτό. Και επειδή κάτι που επισήμανες πάρα πολύ σημαντικό, ότι οι περισσότεροι σπουδάζουν και τελειώνουν κάτι. Και πραγματικά τώρα αναφέρομαι σε πολύ νεαρές ηλικίες, γιατί μακάρι να το άκουγα κι εγώ σε αυτή την ηλικία που δεν το άκουγα πολύ. Ναι. Είναι ότι σπουδάζουμε κάτι, προσπαθούμε να πάμε να δώσουμε πανελλήνιες, κάτι το οποίο ή δεν το γουστάρουμε ή επειδή μας το επιβάλλει η κοινωνία ή οι γονείς μας ή οποιοδήποτε. Σε καμία περίπτωση, νομίζω πως μετά από αυτό το podcast οι γονείς θα με κυνηγάνε με τις πέτρες. Αλλά. Ναι, μπορεί. Αλλά εγώ θυμάμαι, ρε φίλε, ειλικρινά, στο σχολείο μου, εγώ δεν ήμουν καλός μαθητής. Ωραία. Εγώ ήμουν συνέχεια έξω, ωριές αποβολές. Ναι. Τρέλα μόνο και εγώ ήμουν πρόεδρος. Καλούς βαθμούς είχες όμως ή... Όχι, δεν είχα καλούς βαθμούς. Δεν είχα καλούς βαθμούς. Αυτοί που είναι όλοι έξω και τα λοιπά, αλλά 18. Ναι, όχι, δεν ασχολιόμουν. Δεν με ενδιέφερε το σχολείο. Δεν μου άρεσε η φάση αυτή του το σχολείο μέσα πρέπει να διαβάζεις, να πάρεις βαθμούς. Δεν το γούσταρα αυτό το πράγμα. Άλλο στο πανεπιστήμιο που εκεί πραγματικά ήμουν γαμάτος. Αλλά στο σχολείο. Ναι, ρε, στο Ντυρί ήμουν πολύ καλός. Στο Ντυρί. Γιατί εντάξει, με ενδιέφερε αυτό που έκανα. Αλλά στο σχολείο, ρε φίλε, αυτό που παρατηρούσα, είχαμε μαθητές. Οι οποίοι, αδερφέ, ήταν γαμό τους μαθητές,
Μαθητές του 19, φίλε, απουσιολόγοι, 18. Ο Τάλα είναι κολόπεδο, είναι έξω, κάνει παρές, παρτάρει. Είναι αυτοί που σε δίνουν κιόλας. Πολύ σωστά. Αλλά τι γίνεται. Κοιτάω τώρα πίσω και βλέπω αυτά τα παιδιά ότι ακόμα ή σπουδάζουν, ή είναι σερβιτόροι, όχι όλοι βέβαια, ή ακόμα δεν ξέρουν τι θέλουν να κάνουν στη ζωή τους. Καταλαβες. Γι' αυτό το λόγο είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις από πολύ νεαρή ηλικία σε τι έχεις ταλέντο, τι μπορείς να κάνεις καλά και πού θέλεις να οδεύσεις. Πολύ δύσκολο όμως αυτό, φίλε. Πολύ δύσκολο γιατί. Πολύ. Τι γίνεται, οι περισσότεροι είναι ότι δεν νιώθουν ότι έχουν άλλη επιλογή. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι ο λόγος που πήγα στις Πανελλήνιες, είχα πάει σε. Πώς το λένε, επαγγελματικό προσανατολισμό που πας. Ξέρεις, όταν είσαι στο σχολείο και σου προτείνει κάποιος ότι ξέρεις να ακολουθήσεις αυτό το μονοπάτι. Θετική κατεύθυνση πληροφορική. Ναι, αλλά και αυτό. Ότι θα πας σε αυτή τη σχολή, μεταπτυχιακό μετά εκεί. Μπράβο. Σου βγάζει ένα πλάνο. Okay, ναι. Και θυμάμαι, δηλαδή, εγώ έκανα τώρα τεστ προσωπικότητας που λέγανε 80-90% επιχειρηματικότητα. Δηλαδή, ξέρεις να είναι αυτά και δεν υπάρχει. Δηλαδή, και αυτός που θα πει ότι πάνω από σπουδάσω διοίκηση επιχειρήσεων. Δεν γίνει επιχειρηματία σπουδάζοντα διοίκηση. Όχι, αν σπουδάζει διοίκηση επιχειρήσεων, πολύ απλά θα καταλήξει να δουλεύει 9 to 5 σε μια δουλειά. Γιατί αυτό που σου μαθαίνει δεν είναι επιχειρηματία. Είναι καθηγητής που ξέρει θεωρία. Δηλαδή, ο επιχειρηματία γίνεται στον δρόμο, να το πω έτσι. Ξέρεις, πολύ σωστά. Άρα, μου είχε πει, ξέρω εγώ, ξέρει τι μπες στο μαθηματικό, να κάνει μετά ένα MBA Ολλανδία ή Αμερική ή κάτι και σιγά σιγά να. Που αυτό δεν είναι το επιχειρηματικό. Δεν είναι κακό. Δηλαδή, μια χαρά, εγώ έχω και γνωστούς και φίλους που μπορεί ο άλλος να έχει ανέβει, να έχει γίνει CEO, CFO, οτιδήποτε. Ναι. Αλλά είναι άλλο μονοπάτι. Δηλαδή, κατάλαβα, είναι περισσότεροι, έχω δει στην Ελλάδα, ούτε στο κομμάτι του αθλητισμού έχουν πολλές ευκαιρίες. Δηλαδή, ο άλλος είναι καλός στην ξυφασκία. Γενικά στη χώρα μας δεν έχουμε πολλές ευκαιρίες. Ναι. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Δεν έχει στήριξη. Boxing ή οτιδήποτε και λες, ο άλλος μπορεί να είναι φοβερός και δεν υπάρχει υποστήριξη. Ή είναι καλός στο ποδόσφαιρο. Πρέπει να βρει το manager κτλ. Δεν υπάρχει. Και στα καλλιτεχνικά το ίδιο, χορούς, δηλαδή κάποιος που θα είναι εσύ. Εγώ χορευτής ήμουνα μια ζωή. Ναι, που λες πόσο πιθανό. Στήριξη μηδέν. Το πάθος του. Θα ζήσει από αυτό. Όχι, δεν μπορείς. Γι' αυτό το σταμάτησα το χώρο, επειδή ήξερα ότι δεν θα φάω ποτέ από αυτό. Δεν θα φάω. Και έκανα 7 ώρες την ημέρα προπόνηση. Δεν είχα ζωή. Ναι. Προπόνηση και δεν είχα ζωή και δεν είχα στήριξη όμως. Κατάλαβες. Συμφωνώ πάρα πολύ σε αυτό και γενικά δυστυχώς στη χώρα μας δεν έχουμε τη στήριξη. Ακόμα και τα υπάλληλα, δηλαδή που εγώ ποτέ δεν ήμουν κτλ. Αλλά κάποιο που μπορεί να του αρέσει ένα τεχνικό επάγγελμα, ούτε εκεί. Δηλαδή θα είναι αυτό το πας ΕΠΑΛ. Ξέρεις, και είναι και μετά και οι καθηγητές πάνε με τη λογική ότι είναι όλα κολόπεδα στο ΕΠΑΛ και τα παιδιά πάνε ότι πάω να χαλαρώσω. Να λυτέψω και να είμαι cool. Μα γι' αυτό πας. Και τελικά όλο είναι το ότι άρα ή Πανελλήνιες ή τίποτα. Είναι αυτό. Που αυτό είναι ένα μήνυμα, ας πούμε, άμα κάτι παραπεραστεί που βλέπει κάποιο είτε που έδωσε Πανελλήνιες και δεν πέτυχε, είτε που θα δώσει είναι το ότι. Δεν τελειώνει εκεί η ζωή. Ούτε τελειώνει. Ούτε ξεκινάει, δηλαδή είναι το ότι αν είναι μια επιλογή που σου αρέσει, μια χαρά. Δεν είμαι από αυτού που θα πω ότι αν μπει πανεπιστήμιο είναι χάλια. Αλλά ούτε όχι, και το άλλο. Είναι κάποιοι γι' αυτό, ρε. Είναι ναι. Κάποιοι που πραγματικά το γουστάρουν και κυνηγάνε από πολύ νεαρή ηλικία το όνειρό του. Και το όνειρό του είναι να δουν δικηγόροι, γιατροί, να δουλεύουν στην εστίαση, οτιδήποτε. Εγώ του θαυμάζω αυτού του ανθρώπου και μπράβο του. Απλά αναφέρομαι πιο πολύ στου ανθρώπου οι οποίοι δεν ξέρουν τι θέλουν και του το πλασάρουν οι γονείς του ή η κοινωνία. Και δεν δοκιμάζουν. Γιατί άμα φοβούνται όλοι μη κάνουν λάθος, ρε φίλε. Καταλαβες. Φοβούνται όλοι το λάθος. Επειδή αυτό λέγαμε κι εμείς προάλλες. Ναι. Ότι άμα δεν κάνεις λάθος, δεν κάνεις 1000 λάθη, δεν θα μάθεις ποτέ. Μα οι πιο πετυχημένοι άνθρωποι θα σου λένε για το πόσες φορές αποτύχανε. Δηλαδή, ακριβώς. Πάντα έχουν δηλαδή, άμα ακούσεις αποστολές του Stephen Hawking, εγώ πριν βγάλει το πρώτο βιβλίο της J.K. Rowling για το Harry Potter. Θύμισε μου λίγο σε πόσα εκδοτικά πήγε, ρε φίλε. Είναι από δεκάδες, ή ο Sylvester Stallone για το Rocky, που ήταν πόσες φορές που του είπαν δεν θα κάνεις τα λοιπά και του απορρίψαν και δεν είχε να φάει. Είναι και ιστορία που πούλησε το σκύλο του. Μπράβο. Δεν είχε να φάει κτλ. Και μετά πήγε τον αγόρασε. Άρα θέλω να σου πω ότι είναι τόσες ιστορίες που λες ότι τελικά αυτός για να πετύχει. Ξέρεις, όλοι το βγάζουν ότι είναι overnight success, ότι είναι σε μια νύχτα. Δεν είναι τίποτα σε μια νύχτα. Τον έμαθε σήμερα, επειδή 20 χρόνια, 10 χρόνια, 5 χρόνια κάνει για να μπορέσει να γίνει. Χτίσιμο, αδερφέ. Είναι χτίσιμο και όταν πέφτεις ξανά από το μηδέν. Και εδώ πέρα θέλω να σε πάω σε έναν άνθρωπο που θαυμάζω εγώ πάρα πολύ και συγκεκριμένα έχει να κάνει με αυτή την εταιρεία που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, την εταιρεία Τσομίδης υποστηρίζει. Με το πατέρα του Τσομίδη, αυτός που ουσιαστικά ήταν στην αρχή σε όλη τη φάση. Είχε χτίσει την εταιρεία, ωραία, και εν τέλει ό,τι είχε μέσα και ξεκίνησε να χτίζει. Είχε υπαλλήλους μέσα, είχε εργαλεία μέσα, βίντεο στα πάντα. Κάηκε. Όλη η εταιρεία, όλοι κάηκε. Δεν έμεινε τίποτα, ρε. Έμειναν, ξέρω εγώ, 10 πράγματα μέσα στο μαγαζί. Εδώ, σε αυτό το χώρο ήταν. Δεν ήταν, νομίζω, σε αυτό το χώρο, ήταν σε άλλο χώρο. Okay. Και μετά λέει, ωραία, το φτάσαμε μέχρι εκεί, έγινε το κακό. Πέσαμε, χάσαμε και χρήματα και ψυχολογία. Και υπαλλήλους, γιατί, ρε φίλε, γιατί οι υπάλληλοι θα φύγουν, εσύ είσαι ο επιχειρηματίας, πρέπει να τους πληρώσεις, να καλύψεις τα έξοδα, να τα ξαναφέρεις όλα στην αρχική τους φάση και λέει όχι, εγώ θα το ξανακάνω. Και φίλε, πήγε και έκτισε αυτό εδώ, το οποίο είναι ακόμα πιο πετυχημένο από ό,τι ήταν το προηγούμενο. Και χτίζει μέρα με τη μέρα. Γι' αυτό δεν είναι overnight success, αδερφέ. Όλα θέλουν πολύ υπομονή και πειθαρχία. Μα υπάρχει ένα ρητό που λέει
Δεν θυμάμαι τώρα σε ελεύθερη μετάφραση ότι για οτιδήποτε άλλο ανταμείβεται δημόσια είναι για όλη τη δουλειά που βάλε privately. Μόνο, μόνος του. Μπράβο. Δηλαδή, βλέπεις, ας πούμε, τον Kobe Bryant, τον Michael Jordan, δηλαδή, όποιον αθλητή δεις σε όποιο χώρο, γι' αυτό και υπάρχει ένα ρητό που λέει η επιτυχία αφήνει ίχνη. Δηλαδή, αν κάτσεις και μελετήσεις ολονών την πορεία, είναι τόσο κοινά το ότι ξέρεις, δεν κάθονταν να είναι όλη μέρα στο κλαμπ, δεν κάθονταν να ήταν όλη μέρα στις καφετέριες, δεν κάθονταν να ήταν όλη μέρα σε ποτά. Δηλαδή, όλοι οι αντιπερισπασμοί τέλος πάντων ήταν ξεκάθαρο το ότι that's not the way. Πέρα να βρω κάτι άλλο. Ακριβώς, συμφωνώ 100% σε αυτό το πράγμα. Παρεμπιπτόντως, μιας και αναφέρθηκα πριν, συγγνώμη που σε διακόπτω, γιατί πραγματικά έχουν πιάσει μια ωραία ροή και ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα. Είναι εδώ πέρα απ' έξω αυτή τη στιγμή ένας άνθρωπος, ο Παναγιώτης της εταιρείας Ομίδης υποστηρίζει, και θα ήθελα πάρα πολύ, πριν συνεχίσουμε σε αυτό το podcast, να σου κάνουμε ένα τεστ. Το τεστ λοιπόν έχει να κάνει, μόλις τώρα φέρανε στο στούντιο μια βαλίτσα τεράστια μακίτα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Παναγιώτη Τσομίδη. Και θα παίξουμε λοιπόν μαζί ένα πολύ πολύ γρήγορο παιχνίδι για να συνεχίσουμε σε αυτή την όμορφη ροή που είχαμε. Δεν μ' αρέσει να χάνω, να ξέρεις. Ελπίζω να μην χάσεις και ελπίζω να είσαι ενήμερος. Αλλά δεν είμαι σίγουρος. Λοιπόν, κανείς δεν είναι σίγουρος. Γιατί κάνω τεστ. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν μια πράσινη λοιπόν βαλίτσα μακίτα, την οποία πάω να την ανοίξω. Μέσα έχει κάποια εργαλεία. Εντάξει. Τα περισσότερα από αυτά τα εργαλεία είναι πολύ επίκαιρα. Θέλω να σου κάνω ερωτήσεις. Πώς λέγεται το κάθε εργαλείο και γιατί χρησιμεύει και εσύ απλά να μου απαντάς. Θα έχω hints από εκεί πέρα. Δεν θα έχεις κανένα hint, είσαι 100% μόνος σου. Απέδειξέ μας τι μπορείς να κάνεις. Να ξέρεις εξαρτάται η ζωή σου από αυτό. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το πρώτο. Εγώ όπως βλέπεις τα βλέπω, γιατί δεν τα ξέρω για πολύ καλά. Κλέβεις. Λοιπόν. Πρέπει να μου φέρεις σε μένα τη βαλίτσα να το ρωτήσω εγώ το. Θα σου δείξω το πρώτο που είναι το πιο επίκαιρο από όλα. Και είναι αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι. Παρεμπιπτόντως να επισημάνω πως όλα λειτουργούν με μπαταρία. Δεν χρειάζεται να το έχεις στην πρίζα όταν δουλεύεις. Λοιπόν. Είναι αυτό εδώ. Μπορείς να το πιάσεις. Πρόσεχε μην το πατήσεις. Εδώ πέρα έχει την ασφάλεια. Δες το και πες μου τι είναι. Πώς ονομάζεται το συγκεκριμένο και γιατί το χρησιμοποιούμε. Είναι αλυσίπρονάκι χειρός. Έχει ένα. Το πας πολύ καλά. Το πας πολύ καλά. Σίγουρα ξέρω το μεγάλο. Τραβάζει εκεί πέρα. Αυτό δεν τραβάει. Θέλει μπαταριούλα και είσαι έτοιμος. Θέλω να μου πεις όμως γιατί τώρα αυτόν τον καιρό τι μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό. Όπως το είπες, είναι κλαδευτικό μεν. Κλαδευτικό είναι. Σε οτιδήποτε έχει να κάνει με κυπουρικά κτλ. Κάνει. Μπράβο, μας κάνει. Το βρήκα. Άρα είσαι πολύ καλά. Κέρδισες. Ένας πόντος μέχρι στιγμής. Άμα βρεις και τα τρία, παίρνεις μπόνους. Το μπόνους δεν μπορούμε να σου το πούμε τώρα, θα το πούμε μετά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο κλαδευτικό. Και επίσης, μιας και είμαστε στην επικαιρότητα που τώρα όλος ο κόσμος πηγαίνει, κλαδεύει τις ελιές τους κτλ. Και τους κήπους τους και γενικά έρχεται μια έτσι καλοκαιρινή ανανέωση, είναι ευκαιρία να πάρετε ένα πάρα πολύ ωραίο μακίτα αλυσοπριονάκι. Λοιπόν, πάμε για την επόμενη ερώτηση. Είμαι confident τώρα. Ξέρεις, βήμα-βήμα χτίζεται η επιτυχία. Έβρικα το πρώτο. Λοιπόν, το πρώτο το βρήκες. Πάμε να δούμε αν θα καταφέρεις να βρεις και το δεύτερο. Αυτό εδώ είναι και το αγαπημένο μου παρεμπιπτόντως. Λοιπόν, μπορείς να το κρατήσεις. Πιάσ' το εργαλείο. Όσοι μας ακούνε και δεν το βλέπουν, μπορεί να το παρεξηγήσουν λιγάκι. Συγγνώμη, παιδιά. Τι είναι αυτό και γιατί χρησιμεύει. Έχεις 15 δευτερόλεπτα. Κοίταξε. Άμα ήταν ιατρικό εργαλείο, θα έλεγα το βάζεις στην καρδιά και κάνει. Στη ρόγα σου. Παλμομέτρηση. Για πες μου. Κοίταξε, για να έχει εδώ πέρα. Το βάζεις μήπως για μετρήσει του ρεύματος το. Όχι. Είναι πολύ πιο απλό το πράγμα. Είναι πιο απλό, Σίγουρα δεν είναι. Οδηγάς αμάξι. Ναι. Ωραία. Σου έχει τύχει ποτέ να σκάσει λάστιχο. Στο λάστιχο. Μετράει την πίεση του λαστίχου. Όχι, που σκόνει το λάστιχο, είναι πάρα πολύ απλό. Είναι αυτό το εργαλείο. Να πω ότι είναι τρόμπα. Είναι τρόμπα. Είναι τρόμπα αυτό ηλεκτρική. Να ορίστε, το έχεις κάνει τώρα και Είναι τρόμπα ηλεκτρική. Λειτουργεί με μπαταρία. Ανά πάσα ώρα και στιγμή έχεις μείνει στο δρόμο. Παίρνεις, φούσκωσες το λαστιχάκι σου και συνέχισες. Και πάμε. Κοίταξε, βρήκα το αμάξι, άρα μισό πόντο παίρνω. Παίρνεις 1,3. Είσαι 1,3, αδερφέ. Πάμε και για το τελευταίο. Πάμε και για το τελευταίο που είναι το αγαπημένο μου και είναι το πιο δύσκολο από όλα. Καφέ φτιάχνει. Τι είναι αυτό. Φτιάχνει καφέ. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ εύκολα τα πράγματα. Παιδιά, ολόκληρη καφετιέρα μακίτα. Είσαι τώρα στην οικοδομή. Σωστά, δεν το αλήφεις ωραία το τσιμέντο σου, βάζεις πέτρα. Όχι, ξέχασα. Θέλω να πιω καφεδάκι. Θέλω τον πόνος μου. Θέλω καφεδάκι. Ωραία. Πηγαίνεις, σηκώνεις, καφές, μακίτα. Γεια σας, ευχαριστώ. Είναι πάρα πολύ ωραίο ο καφέ σας. Καφές μακίτα λοιπόν.
Και δεν πίνω καφέ και το κατάλαβα, έτσι. Double points νομίζω. Ακριβώς. Λοιπόν, κέρδισες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την εταιρεία Τσομίδης υποστηρίζει. Σας παρακαλώ από το στούντιο μπορείτε να παραλάβετε αυτό το κουτί και εμείς πάμε να επανέλθουμε πίσω στην συζήτησή μας. Τέλεια. Λοιπόν, η συζήτησή μας, θυμάμαι αυτό που είχες αναφέρει, τέλος πάντων τώρα είχες πει κάποια references για κάποιους ανθρώπους. Μιλάγες για αθλητές που έχουν καταφέρει πάρα πολλά πράγματα στη ζωή τους. Ότι προφανώς δεν ήταν απλά να κάθομαι σε ένα μπαρ, σε ένα μαγαζάκι και να τα πίνω και να είμαι καλά. Αλλά κάθε μέρα επενδύανε σε αυτό που θέλουν να καταφέρουν στη ζωή τους. Εστιάζανε στη μαεστρία αντί για το αποτέλεσμα. Φίλε. Αυτή είναι η διαφορά νομίζω. Δηλαδή ότι ο άλλος, γιατί αν εστιάζει στο αποτέλεσμα, απογοητεύεσαι. Ξέρεις, το αποτέλεσμα δεν θα έρθει σήμερα. Δηλαδή, ξεκινάς εσύ, ας πούμε, γυμναστική. Πας 3 μέρες γυμναστήριο, δεν θα δεις διαφορά. Δηλαδή, οπτικά. Θα νιώθεις. Θα λες, κτλ. Αλλά στη ζυγαριά τίποτα. Αν όμως εστιάζεις ότι ωραία, να γίνω καλός στη διατροφή μου, να γίνω καλός στις επαναλήψεις, να έχω πειθαρχία, δηλαδή να καλλιεργήσω τα γύρω-γύρω, τελικά θα δεις ότι σε 1-2 μήνες το αποτέλεσμα ήδη θα αρχίσει να εμφανίζεται. Θα αρχίσει να εμφανίζεται. Αλλά οι πιο πολλοί που τα παρατάνε. Πριν, εκεί, δηλαδή τα παρατάνε εκεί, στο transition πάνω. Εκεί που κουράζονται, πάνω που πάει να φανεί κάτι. Κάτι πάει να γίνει. Εκεί που να κάνεις το extra mile, ας πούμε. Γιατί θυμάμαι, έλεγε ο Μοχάμεντ Αλί. Ο μποξέρ. Ναι, που λέει, το ρωτάγανε πόσους κοιλιακούς κάνεις, πόσες επαναλήψεις. Λέει, δεν ξέρω, μετράω όταν αρχίζω να πονάω. Σωστός ο παίχτης. Που είναι γάμα, να το σκεφτείς ότι γιατί όλα τα άλλα δεν έχουν σημασία. Είναι τη στιγμή που θες να παρατήσεις όταν κάνεις το extra mile που κάνεις δουλειά. Σωστός. Δηλαδή κάνεις push-ups, ας πούμε. Μπορείς 20, το 21, 22, 23 είναι μετράει. Που θα γίνει το μπάμπα. Μπράβο. Γι' αυτό το λόγο, όσοι μας ακούν αυτή τη στιγμή, αυτό που θέλω να μεταφέρω κυρίως είναι ότι, παιδιά, πραγματικά. Μην το παρατάτε το κομμάτι, συνεχίστε το, παλέψτε το, πουσάρετε μέχρι τέλος. Και εγώ είμαι της άποψης, πραγματικά είμαι της άποψης, ότι άμα κάτι θέλεις πολύ, ρε φίλε, οτιδήποτε κι αν είναι αυτό, δεν γίνεται να μην το κάνεις. Ναι. Ειδικά άμα εστιάσεις στο να ξεχωρίσεις. Γιατί άμα σκεφτείς, δηλαδή αυτό που κάνει ο Τσομίδης εδώ πέρα ή οποιοδήποτε άλλος, δεν είναι ότι υπάρχει τόσο ανταγωνισμός στην κορυφή. Δηλαδή δεν είναι ότι είναι τόσοι πολλοί οι οποίοι είναι κορυφαίοι. Θα υπάρχουν πολλοί που θα ασχολούνται με το χώρο, αλλά όταν δηλαδή εστιάζεις θα πεις ότι εγώ θα γίνω master, είναι ελάχιστοι άνθρωποι. Δηλαδή ήδη, αν δεν τα παρατήσεις και συνεχίζεις, οι περισσότεροι επειδή τα παρατάνε στην πορεία, ήδη είσαι καλύτερος. Ήδη έχεις πάει μπροστά δηλαδή. Ναι. Ας πούμε, εσύ αυτό που κάνεις ένα podcast. Πολλοί θα έχουν ξεκινήσει, θα έχουν κάνει ένα επεισόδιο podcast. 2, 3 και μετά. Ή ξέρω εγώ, δεν κάνουν κάθε εβδομάδα, κάνουν κάθε 2 εβδομάδες. Ναι. Μετά κάθε μήνα. Consistency ισχύει. Ναι. Η συχνότητα, το καθημερινό, το κάθε εβδομάδα να είσαι συνεπής στο να το κάνεις. Γιατί κακά τα ψέματα και αυτό το podcast χτίστηκε με δυσκολία, με υδρότα και επίσης δεν πάνε πάντα τόσο καλά όσο θα θέλαμε εμείς. Ή ας πούμε, ρε παιδί μου, μπορεί να έχεις να περιμένεις κάτι τελείως διαφορετικό, να περιμένεις άλλη απήχηση και ξαφνικά να μην έχει την απήχηση. Είτε τα vlogs. Γιατί όταν ξεκίνησα τα vlogs, φίλε, στην αρχή δεν είχα πάρει ούτε τα views που θέλω, ούτε τα subscribers που θέλω, ούτε ήξερα ακριβώς τι θέλω να προβάλλω. Ακόμα δυσκολεύομαι πολλές φορές. Απλά συνεχίζω και το κάνω γιατί ξέρω ότι μία μέρα όλο αυτό θα έχει μία καλή απήχηση προς τον κόσμο. Αν μπορούμε να δώσουμε 5 καλά πράγματα, λίγο entertainment, να περνάει όλος καλά. Όσο περισσότερο value δίνεις, τόσο πιο ξέρεις, ο άλλος τελικά θα κάνεις διαφορά. Γιατί περισσότεροι κοιτάνε βραχυπρόθεσμα. Δηλαδή, πώς θα βγάλω χρήματα σήμερα. Και μετά χάνουν τη μεγάλη εικόνα. Ενώ όταν εσύ έχεις ένα πλάνο που λες ότι ωραία, θα δώσω αξία, θα χτίσω foundation, δηλαδή ο άλλος θα σκέφτεται τα άλλα και θα έχει θετικά συναισθήματα. Πώς αυτό θέλω. Την Apple και αυτό. λέει. Μπράβο. Ακριβώς αυτό. Παρόλο που δεν έχω iPhone, αλλά κατάλαβα. Εσύ δεν έχεις iPhone, ναι, η αλήθεια είναι. Samsung. Ναι. Εγώ είμαι Apple, αδερφέ. Εντάξει, πας με τη μάζα εσύ. Ωραία, πάμε για beef. Λοιπόν, θέλω να μου γράψετε κάτω στα comments, παιδιά, Samsung ή Apple. Το μεγαλύτερο beef εννοείται Apple. Θα σου γεμίσω views τώρα. Και να κάνω και tag τους άλλους. Ναι. Στο Facebook δεν για το highlight που σου έρχεται ειδοποίηση, το έχεις δει. Κάνουν tag highlight στα comments. Το έχεις δει. Όχι. Αν κάποιος κάνει tag highlight σε όλους τους φίλους του, πετάει ειδοποίηση. Και έχεις τώρα κάθε φορά ειδοποίηση σε άσχετα θέματα. Απλά θέλω να το ακούσεις. Ναι, θες να τους κάνεις ένα friend κατευθείαν αυτούς. Τέλος πάντων, αν το δεις. Ναι. Όχι, δεν το έχω τσεκάρει καθόλου. Πήγαινε, εκνεύρισε τον κόσμο. Πάτα εσύ tag highlight στο Facebook σε κάποιο post. Tag highlight λέξη. Ναι. Και θα πάρω το, Και θα μου έρθει ειδοποίηση και εμένα, ρε. Δεν το ήξερα, παιδιά. Δοκιμάστε το και εσείς από το σπίτι σας. Και να μην μου έρθει ειδοποίηση κάθε μέρα δεν θα είναι ό,τι καλύτερο. Πάντως αυτό πες με το consistency ταιριάζει και ένα άλλο που λέει longevity creates credibility. Δηλαδή η μακροζωία δημιουργεί αξιοπιστία. Δηλαδή οι περισσότεροι την πατάνε πριν προλάβουν να γίνουν ειδικοί. Δηλαδή ό,τι και να κάνεις εσύ, ας πούμε τώρα είναι. Εσύ ήδη έχεις ένα foundation και λόγω του Survivor και λόγω όλων των πραγμάτων που έχεις κάνει, αλλά παίζει κάποιος ξεκινάει για day one και μπορεί να πει εγώ τώρα δεν θα με πάρουν σοβαρά αν ξεκινήσω πωλήσεις γιατί είμαι μικρός. Δεν θα με πάρουν σοβαρά σαν δικηγόρο γιατί είμαι στην αρχή. Αλλά φίλε, άμα κάτσεις και πεις ότι με τον καιρό βάζεις το χρόνο, απλά ότι είσαι καιρό.
Σίγουρα θες να είσαι καλύτερος, υπάρχει καμπυλιμάδες, αλλά απλά ότι είσαι καιρό. Ξέρεις πώς λέει κάποιος, είμαι γιατρός 20 χρόνια. Κατευθείαν λες αυτός είναι καλός. Ναι, επειδή Ενώ είναι 20 άλλος χρόνια είναι γιατρός 1 χρόνο, λες. Ναι. Εγώ να σου πω την αλήθεια, πιο πολύ μου αρέσει να υποστηρίζω τους πιο φρέσκους. Ναι, όχι, συμφωνώ, αλλά σου λέω το τι κάνει η κοινωνία. Η κοινωνία, η μάζα. Ναι, εγώ προσωπικά είμαι στο πιο fresh. Μ' αρέσει δηλαδή να ξέρω ότι ο άλλος τώρα ξεκίνησε. Και γιατί τον υποστηρίζεις, γιατί βλέπεις τον εαυτό σου σε αυτόν. Ίσως κάπως έτσι. Δηλαδή και τώρα είμαι σε μια φάση που, είμαι 30, έχω το YouTube, δουλεύω και στην τηλεόραση κτλ. Κάνουμε κάποια πραγματάκια. Αλλά ξεκίνησα τώρα μια εταιρεία κι εγώ. Που ασχολείται με social media marketing management, στην οποία ρε παιδί μου τρέχουμε προφίλ, τρέχουμε Instagram, κάνουμε φωτογραφίσεις, κάνουμε campaigns, κάνουμε reels, κάνουμε videos, κάνουμε e-shops. Γενικά ρε παιδί μου, ό,τι μπορεί να κάνει για μια εταιρεία που χρειάζεται για να προβάλλει λίγο την ηλεκτρονική της εικόνα προς τα έξω. Αποφάσισα ρε παιδί μου να το κάνω, γιατί διαχειριζόμουν 2 εταιρείες ρε παιδί μου. Και μετά λέω ρε φίλε, αφού πάει καλά, έχεις όλα τα connections για να το δημιουργήσεις αυτό. Ξεκίνα λίγο να το αναβαθμίσεις, να το κάνεις επιχείρηση, να πάρεις εταιρείες πολλές, να διαχειρίζεσαι, γιατί σίγουρα θα τους προσφέρεις κάτι καλό. Και ξεκίνησα λοιπόν. Αδερφέ, αλήθεια σου λέω, πρέπει να είχα πάρει 100 τηλέφωνα, 100 εταιρείες. Και να έχω ακούσει. Cold calls. Calls. Έβρισκα στο Google τοποθεσία, έβλεπα Instagram. Λέω αυτό το Instagram μπορεί να γίνει καλύτερο. Πάμε να πάρουμε τηλέφωνο. Αυτό το Instagram θέλει reels, θέλει βιντεάκια. Πάμε να το κάνουμε καλύτερο. Αυτή η σελίδα του Instagram. Ναι, οι περισσότεροι θα κολλώνανε και το call να πάρουν. Μπράβο, μα και εγώ σε κάποια φάση, φίλε, άρχισα και αισθανόμουν πάρα πολύ άσχημα. Ήμουν σε φάση, μήπως είμαι λίγο μαλακάς, μήπως δεν είναι ωραίο αυτό που κάνω, μήπως δεν πρέπει να. Αλλά μετά λέω, ρε φίλε, το θέλεις. Θέλεις να το κάνεις, θέλεις να χτίσεις αυτό το πράγμα, έχεις να προσφέρεις κάτι, μπορείς να το κάνεις. Αυτό είναι το κλειδί, ότι σκέφτεσαι τη συνεισφορά που θα κάνεις στον άλλον. Μπράβο. Και γιατί θυμάμαι, έκανα μια εκπαίδευση κάτι συνεργάτες που λέγα για το φόβο της αλλαγής. Και λέω ότι περισσότεροι ο λόγος που φοβούνται να αλλάξουν γιατί σκέφτονται τον εαυτό τους. Ενώ αρχίζεις να σκέφτεσαι το κοινό, δηλαδή π.χ. εγώ έχω κάνει πολλές ομιλίες σε κοινό, 500 άνθρωποι κτλ. Ναι. Το γνωρίζω και μπράβο σου, γι' αυτό τους έχω δει και σε παρακολουθώ και δίνεις πολύ ωραίες ομιλίες. Ναι, που ξέρεις πόσο ο κόσμος φοβάται το public speaking. Δηλαδή το κάποιος, ακόμα και στο podcast που δεν είναι κανείς εδώ πέρα, σε πιάνει ένα άγχος ότι θα μιλήσω, θα με ακούσουν τώρα. Ή ξέρω εγώ. Ναι, δηλαδή το πόσο φοβάται ο κόσμος στην έκθεση, που νομίζω είναι και ο νούμερο 1 φόβος. Δηλαδή πιο πολύ φοβούνται το public speaking παρά το θάνατο. Στην Αμερική, νομίζω το 45% είχε πει ότι φοβούνται πιο πολύ να μιλήσουν δημόσια παρά το θάνατο. Απίστευτο, έτσι. Ναι, που θέλω να σου πω ότι εκεί, αν το σκεφτείς, ποια είναι μια πρακτική βοήθεια που μπορεί να έχεις, είναι ότι. Γιατί φοβάσαι, γιατί σκέφτεσαι τι θα πούνε για μένα, αν θα ρεζελευτώ, τι θα νομίζει ο κόσμος, που είναι όλα εγώ. Αλλά όταν αρχίζεις και σκέφτεσαι τον άλλον, δηλαδή το κοινό από κάτω, πώς θα τους βοηθήσω, τι impact θα κάνω, αν είσαι σε entertainment, πώς θα τους διασκεδάσω, πώς θα τους εκπαιδεύσω. Δηλαδή, ό,τι είναι, όταν σκέφτεσαι ότι τι καλό θα κάνω, ίσα σκέφτεσαι ότι αν δεν το κάνω, τους κάνω κακό. Δηλαδή, κάνω disservice. Δηλαδή, είναι ότι στον άλλον του στερώ. Εσύ τώρα, ότι αν δεν κάνεις το podcast, θα υπάρχουν άνθρωποι που ξέρεις ότι θα μπαίνουν σταθερά σε κάθε podcast να το βλέπουν. Και αν βαριέσαι να κάνεις ένα podcast, σκέφτεσαι ότι του στερώ το αλλού τη διασκέδαση, την εκπαίδευση. Κάποιος που θέλουν. Ναι, γιατί ρε παιδί μου, μπορεί 5 άτομα να περιμένουν πώς και πώς αυτό το επεισόδιο. Δεν λέω ότι είναι 1.000, 5.000 ή 10.000. Έστω 5 άτομα που το περιμένουν πώς και πώς, να ακούσουν κάτι, να πάρουν κάτι από αυτό. Δεν θέλω να το στερήσω. Καταλαβαίνεις. Μα και εσύ όταν έπαιρνες στους άλλους τηλέφωνα, να σκεφτείς ότι τι καλό θα κάνω σε αυτό. Δηλαδή θα πάρω 100 και όντως θα είναι οι 4 ή 5 που θα. Ναι. Εν τέλει έχουμε προχωρήσει. Αυτό, δηλαδή, εν τέλει κάποιος είπε το ναι. Και θα σκεφτείς τι καλό θα του κάνω αυτού. Άρα ξαφνικά όλα τα όχι αξίζουν. Γιατί είναι το giving, που αυτό είναι και το πιο ωραίο. Γιατί νιώθεις ολοκλήρωση μέσα σου, νιώθεις fulfillment. Δηλαδή νιώθεις ότι κάνω καλό, ότι βοηθάω, δημιουργείς κληρονομιά. Και γουστάρω κι εγώ από αυτό. Παίρνω κι εγώ κάτι. Καταλαβες. Αυτό νομίζω είναι το μυστικό. Δηλαδή οι περισσότεροι τι κάνουν. Λένε θα το κάνω για τα φράγκα μόνο. Πρέπει να βγάλω φράγκα. Πρέπει να βγάλω φράγκα. Είχα εδώ πέρα στην παραπροηγούμενη ομιλία τον Λαμάη. Ήταν παίκτης τώρα και το Survivor, έχει και γενικά. Είδες το επεισόδιο. Λοιπόν, θα προετοιμαστώ να δω. Ναι. Ο οποίος είπε το εξής. Λέει, εγώ ρε φίλε, τώρα ο καθένας λέει ό,τι θέλει. Έτσι. Εμένα, σαν αυτό που ακούω προσωπικά, μου άρεσε πολύ ότι εγώ ό,τι χτίζω και ό,τι κάνω, δεν το κάνω μόνο για τα φράγκα, αλλά το κάνω γιατί θέλω να προσφέρω δουλειές. Θέλω να πάρω κάτι από αυτό ψυχολογικό, να νιώθω θετικά με τον εαυτό μου και να μπορώ, ρε παιδί μου, να προσφέρω κάτι καλό και στην κοινωνία. Εμένα αυτό σαν μότο, είτε ισχύει είτε δεν ισχύει, εμένα μου αρέσει. Είμαι σίγουρος πως και σε σένα. Όχι, είναι από τα καλύτερα κίνητρα, γιατί ξέρεις, όποιος πάει για τα χρήματα θα κόψει τη μέση. Δηλαδή τα χρήματα, ας πούμε, έβλεπα τα level of motivations για τους ανθρώπους. Πες ότι είναι 3 βασικά, τα χρήματα είναι το τρίτο. Μετά είναι, ξέρω εγώ, ο σκοπός σου, το κάλεσμά σου, το να συνεισφέρεις, η κληρονομιά, η προσωπική σου εξέλιξη, το community. Δηλαδή, πιο σημαντικά είναι αυτά για τους ανθρώπους. Σίγουρα τα χρήματα είναι το παν με τη λογική στην καθημερινότητα. Ναι, για να σου δώσει επιλογές κτλ. Αλλά
αν δεν έχεις ένα βαθύτερο λόγο και γιατί, θα τα παρατήσεις. Δηλαδή, όταν πας και κάνεις, ας πούμε, ξέρεις, γιατί δεν το σκέφτεται κανείς, πας και κάνεις workout, ας πούμε, και λες, σιγά έτσι και να τα παρατήσω, κακό στον εαυτό μου θα κάνω. Δεν σκέφτεσαι ότι αν όμως δεν τα παρατήσω και είμαι ένα before and after γαμάτο transformation, πόσους ανθρώπους μπορεί να επηρεάσουν αυτό. Και πολλοί σκέφτονται, μα ποιος με ξέρει. Η οικογένειά σου, οι φίλοι σου. Δηλαδή, εσένα τώρα όσοι σε ξέρουν, από φίλοι από το σχολείο, σίγουρα τους έχεις επηρεάσει θετικά. Απλά επειδή σε ξέρουν από πριν και βλέπουν την εξέλιξή σου. Δηλαδή, πόσο μάλλον εσύ έχεις και μια μεγαλύτερη πλατφόρμα, επηρεάσει πολύ περισσότερους ανθρώπους. Αλλά ο κάθε ένας έχει να επηρεάσει τη μαμά του, τον πατέρα του, τα αδέρφια του, το κοντινό του, το κολλητό του. Τα παιδιά του, δηλαδή, και τα λοιπά, τους γείτονες. Την κοπέλα του. Ναι. Το αγόρι του. Δηλαδή, είναι ότι αν δεν σκεφτείς το πόσο καλό θα κάνει το οτιδήποτε, δηλαδή το ότι είσαι καλύτερα σωματικά, οικονομικά κτλ., ξαφνικά να πώς βρίσκεις κίνητρα. Δηλαδή, όταν σκέφτεσαι γιατί να σηκωθώ, ξέρω, να τρέξω το πρωί, γιατί η ιστορία μου θα εμπνεύσει χιλιάδες, εκατομμύρια ανθρώπους. Όποια είναι κλίμακα θες να σκεφτείς. Εγώ όμως πολύ δεν το σκέφτομαι έτσι. Αλλά μου αρέσει πολύ ο τρόπος που το λες. Δηλαδή, εγώ το σκέφτομαι ότι θα το κάνω γιατί θέλω εγώ να είμαι ευχαριστημένος με μένα. Δηλαδή, είναι ίσως πιο εγωιστικό το κομμάτι της προπόνησης και του σώματος κτλ. Είναι και τα δύο, δεν αντικαθιστά. Αλλά είναι και αυτό ένα plus. Δηλαδή, θεωρώ ότι είναι βαθύτερο level of motivation για κάποιον το να πει ότι η ιστορία μου θα αγγίξει χιλιάδες, θα αγγίξει εκατομμύρια. Δηλαδή, ότι σου δίνει δύναμη σαν να κουβαλάς ολόκληρη. Δηλαδή, πώς όταν κάποιος παίζει για την εθνική Ελλάδος, ποδόσφαιρο, μπάσκετ κτλ. Και νιώθει κουβαλάει τη χώρα μαζί του. Μεγάλο φορτίο. Εκεί. Δηλαδή, έχεις δει, ας πούμε, στο Στίβο ανθρώπους που μπορεί να σπάσει εκείνη τη στιγμή το πόδι κτλ. Και όλο συνεχίζει να τρέχει για να τερματίσει. Δηλαδή, γιατί οι αθλητές box που έχουν φίλε σπάσει χέρια και συνεχίζουν και είναι ιστορία. Συνεχίζει και παίζει γιατί ξέρει ότι αυτή την ιστορία θα τη δουν πόσοι άνθρωποι. Άρα, όταν σκέφτεσαι πολύ πιο ευρύ το φάσμα των ανθρώπων που θα επηρεάσει και όχι μόνο τον εαυτό σου, ξαφνικά έχεις όλη τη δύναμη που θες. Γι' αυτό βλέπεις γονείς που κάνουν πράγματα για τα παιδιά τους που δεν θα κάνουν για τον εαυτό τους. Αν το σκεφτείς. Σωστός ο παίχτης. Δηλαδή, μπορεί ο άλλος να στερηθεί, να φάει το παιδί του, γιατί είναι αυτή η συνεισφορά στον άνθρωπό σου. Άρα, όσο εγωιστής και να είναι κάποιος, καλό είναι. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι δεν έχω γνωρίσει κανέναν πετυχημένο άνθρωπο να μην έχει ego, αλλά με ένα υγιές τρόπο. Κατάλαβες, δηλαδή, έχει εγωισμό, γιατί αν δεν έχεις εγωισμό, γιατί να θες να είσαι καλύτερος. Δηλαδή, αυτό είναι που σου κάνει drive. Απλά είναι με τον υγιή τρόπο. Δηλαδή, είτε είναι τα χρήματα, είτε είναι ο εγωισμός, δεν θεωρώ καν ότι είναι κακό. Απλά η κοινωνία πολλές φορές το προβάλλει έτσι για να σου πει: όποιος έχει λεφτά δεν είναι ευχαριστημένος. Είναι δυστυχισμένος. Τα λεφτά δεν φέρουν ευτυχία. Τα λεφτά φέρουν την ευτυχία. Βασικά νομίζω ο πιο τόσο ορισμός που μου αρέσει είναι το ότι δίνουν τις επιλογές τις οποίες μετά εσύ είσαι περισσότερο από αυτό που ήδη είσαι. Δηλαδή, εσύ τώρα είτε είσαι εκατομμυρούχος, είτε είσαι περισσότερο από τον Γιώργο Ταλάντσεφ που ξέρω. Δεν είναι ότι σε κάνανε ούτε καλύτερο χειρότερο, σου δίνουν απλά μεγαλύτερη έκταση. Σου δίνουν. Κοίτα, κακά τα ψέματα. Δηλαδή, έχω ακούσει πολλούς ανθρώπους που λένε τα λεφτά δεν φέρνουν την ευτυχία. Περνάει κάποιος με Ferrari και λένε ναρκωμανείς. Ναι, εντάξει, ακούγονται και τέτοια. Ναι, drug dealer και τα λοιπά. Δεν το έφτιαξε μόνος του. Μπράβο, εντάξει. Υπάρχουν και αυτοί. Υπάρχουν και φίλοι άλλοι άνθρωποι που πραγματικά το έχουν χτίσει με σοβαρό υδρότα και υπομονή κτλ. Αλλά όταν ακούω τη φράση τα λεφτά δεν φέρνουν την ευτυχία. Επιτρέψτε μου εδώ να διαφωνήσω. Ναι, γιατί η φτώχεια φέρνει την ευτυχία, φίλε. Αυτή είναι η ερώτηση. Καλύτερα, ρε φίλε, πλούσιος, όπως είπαν, και δυστυχισμένος παρά φτωχός και δυστυχισμένος. Δεν ξέρω. Ναι. Όχι, συμφωνώ 100% γιατί επίσης ένα ωραίο που έχω ακούσει που είναι πιο σκληρό από αυτό που λες είναι που λέει ο άλλος και εσύ που το ξέρεις. Είχες ποτέ λεφτά. Δηλαδή, αυτός που λέει, ξέρω, τα λεφτά δεν φέρουν ευτυχία. Δεν το έχει πει ένας άνθρωπος που έχει λεφτά. Όσοι έχουν λεφτά θα πούνε ότι δεν αρκούν για να φέρουν ευτυχία. Συμφωνώ. Δεν αρκούν. Δηλαδή, μόνο λεφτά. Θα είσαι καλά. Εσύ όχι, δεν θα είσαι καλά. Συνεισφέρουν όμως. Ναι, γιατί? Ναι. Δηλαδή, ακόμα και για την υγεία που λέει κάποιος. Αν πας στο δημόσιο νοσοκομείο, αν πας στο ιδιωτικό, ή αν πας στο καλύτερο στην Ελβετία. Η υγεία. Ή τέτοιο. Μπράβο. Δεν λένε ότι η υγεία φέρνει την ευτυχία. Ωραία. Η υγεία λοιπόν θέλει μια περίθαλψη. Θέλεις μια ασφάλεια. Όσο καλύτερα θα προσέχεις την υγεία σου, ας πούμε, θες να πας γυμναστήριο. Το γυμναστήριο θέλει λεφτά. Θες να κάνεις personal training. Θέλει λεφτά. Θες να πας να πάρεις καλές πρωτεΐνες, άμα πίνεις πρωτεΐνες. Ό,τι και να κάνεις. Θέλει λεφτά. Μα ακόμα και τα φιλανθρωπικά. Δηλαδή, αν το σκεφτείς τι σου δίνει ευτυχία, να συνεισφέρεις. Να συνεισφέρεις. Άμα έχεις λεφτά και πας και χτίζεις σχολεία στο Βιετνάμ. Εγώ ξέρω με τον Ιμάν Γκάτζι, τον ξέρεις. Τον λατρεύω τον Ιμάν Γκάτζι. Είναι τρομερός και ο οποίος πραγματικά με έχει εμπνεύσει πάρα πολύ σε πολλά θέματα. Είναι τρομερός success story και πάει, ας πούμε, στο Βιετνάμ, σε κάποια χώρα εκεί κοντά στην Ασία που πάει και χτίζει σχολεία. Νεπάλ, στο Νεπάλ. Και χτίζει σχολεία κτλ. Γιατί έχει χρήματα να το κάνει. Άρα, ωραία, δεν φέρνουν τα λεφτά την ευτυχία, αλλά αυτό του δίνει σίγουρα ευτυχία. Ρε, και εμένα. Εγώ πραγματικά στους στόχους μου, δηλαδή, επειδή και εσύ μου έχεις πει ότι καταγράφεις στόχους, και εγώ προσπαθώ κάθε μήνα να καταγράφω στόχους, είτε στόχους του μήνα, είτε στόχους του χρόνου, long term, short term και πάει λέγοντας. Παρεπτόντως, όσοι μας ακούνε αυτή τη στιγμή και είναι νεαρά παιδιά, δηλαδή στην ηλικία σου, 22 ετών, που πραγματικά μιλάμε στα ίσα αυτή τη στιγμή, παρόλο που είσαι 22 ετών, δηλαδή είναι πραγματικά τέλειο αυτό. Ένα ρολόι άλλο,
Τι ήθελα να πω. Θα σου πάρω ένα Rolex. Ότι. Σταμάτα, ρε. Πάρε εσύ πρώτα εκεί. Θα πάρω AP κατευθείαν. Δυνατός. Στο εύχομαι. Μέσα από την καρδιά μου. Αλήθεια. Αλλά θέλω να πω ότι όσοι μας ακούν αυτή τη στιγμή, παιδιά, ξεκινήστε να καταγράφετε στόχους. Μακάρι εγώ στην ηλικία τη δική σου, γιατί πραγματικά εγώ 22 χρονών ήμουνα αλλού. Ήμουνα παντού, ήμουνα βράδυ, δουλειές βραδινές, πάρτι, ξενύχτια. Δεν ήμουνα 100% focused. Με το που ξεκίνησα και τα έβαλα κάτω σε κουτάκια και άρχισα να γράφω στόχους και να καταγράφω, πραγματικά με βοήθησε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Γι' αυτό το λόγο λέω ότι καταγράφω πολλοί στόχους, αλλά κάτι ήθελα να πω το οποίο αυτή τη στιγμή το ξέχασα αυτό που πήγα να πω. Είναι καύσιμο όμως, είναι καύσιμο. Είναι οι στόχοι, ρε παιδί μου, που καταγράφεις γενικά και προσπαθείς να τους πιάσεις, αλλά κάπου πήγα να σε πάω γιατί πριν μιλάγαμε για. Πες μου λίγο τι έλεγες εσύ. Είπες για τον Gatsby, είπες για τη συνεισφορά, μπράβο. Και πάντα στους στόχους μου κάτω καταγράφω ότι κάποια μέρα θέλω, ρε παιδί μου, με οποιονδήποτε τρόπο μπορέσω να συνεισφέρω σε κάποιον, σε κάτι. Ναι. Καταλαβες. Δηλαδή υπάρχει το Humanity Greece, που είναι ένας πολύ μεγάλος οργανισμός που βοηθάει και είναι μη κερδοσκοπική επιχείρηση. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να μπορέσω να συνεισφέρω εκεί ή να ανοίξω κάτι αντίστοιχο. Και δικιά σου να έχεις και να ήταν, ξέρω εγώ, τα Lunch of Cares. Ναι, οτιδήποτε. Εντάξει, δεν το ονομαζά έτσι, ρε παιδί μου, αλλά γενικά θα ήθελα πάρα πολύ. Γιατί σου δίνει. Μα είναι και οι μικρές κινήσεις. Δηλαδή, σου λέω το να συνεισφέρεις μπορεί να μην είναι σονκεντέ με τα χρήματα, αλλά είναι ότι. Σου λέω, πόσοι ψάχνουν για motivational videos online που βλέπουν, ξέρω εγώ, και παίρνουν έμπνευση από την ιστορία κάποιου. Πιστεύεις στην Ελλάδα το κάνουν πολύ? Πιστεύεις στην Ελλάδα ειλικρινά τους ενδιαφέρει το motivational video, τους ενδιαφέρει όλο αυτό το κομμάτι ή είναι whatever? Ακούμε podcast στην Ελλάδα. Πάντα όμως είναι μειονότητα. Δηλαδή θεωρώ ότι και κάποιο στο εξωτερικό που έχει μεγάλη πέραση είναι γιατί είναι τεράστιο το κοινό και απλά το 10% στην Αμερική είναι 25 εκατομμύρια, άμα είναι 250. Στην Αμερική, ρε φίλε, είναι τεράστιο το κοινό. Και παρόλο που εγώ πιστεύω. Δηλαδή. Μπορεί να είναι μεγαλύτερο το ποσοστό, απλά σου λέω ότι έτσι και επειδή είναι μεγάλο το target group, ακόμα και το ίδιο 10% στην Ελλάδα είναι 1 εκατομμύριο, ενώ οι άλλοι είναι 25. Αλλά και πάλι. Εγώ δεν σου λέω ότι είναι το 10% στην Αμερική. Εγώ σου λέω τουλάχιστον το 50% της Αμερικής, ρε φίλε, ακούει podcast. Ναι, σίγουρα στην Ελλάδα είμαστε πιο πίσω σε όλη την κουλτούρα. Δηλαδή, είμαστε πολύ πίσω. Δηλαδή στο αμάξι σου, ωραία οδηγάς. Ακούς podcast στο αμάξι? Εγώ ακούω audiobooks. Ακούς audiobooks. Ναι, δηλαδή, και εγώ το κάνω. Που θα σ' αρέσει του Patrick Pat-David, το Your Next Big 5 Moves. Δεν το έχω, είναι στα πλάνα μου να το πάρω. Τώρα διαβάζω τον Αλχημιστή. Είμαι στο Alchemist. Δεν το είχα διαβάσει. Δεν ξέρω αν το έχεις διαβάσει εσύ. Βιβλίο ζωής, αδερφέ, ειλικρινά απίστευτο. Είναι πάρα πολλά βιβλία. Αλλά απίστευτο. Ναι. Και επειδή γενικά τον τελευταίο καιρό είμαι πολύ. I give too many fucks τον τελευταίο καιρό. Δηλαδή επηρεάζομαι από όλα. Άγχος, νεύρα. Είσαι weak. Είμαι σε μια φάση που έχω πέσει λίγο δυναμικά. Έχω αποφασίσει να πάρω το The Subtle Art of Not Giving a Fuck, που πολλοί το έχουν διαβάσει αυτό στη χώρα μας. Ναι. Το ξέρω. Ξεκίνησα να το διαβάσω, να δω περί τίνος πρόκειται. Πόσο εύκολο είναι, ρε φίλε, να τα πάρεις και να τα γράψεις όλα στα τέτοια σου και να είσαι καλά. Κοίταξε, και αυτό δεν ξέρω πόσο έτσι ισχύει. Δηλαδή, εμένα με έχουν βοηθήσει τα εξής. Ναι, είχα δει ένα quote το οποίο έλεγε για να αποφεύγεις την απογοήτευση, μην βλέπεις τους άλλους για αυτό που θέλεις να είναι, αλλά για αυτό που πραγματικά είναι. Μην βλέπεις τους ανθρώπους για αυτό που εσύ θέλεις να είναι, αλλά για αυτό που πραγματικά είναι. Που εκεί εμείς οι αισιόδοξοι θετικοί άνθρωποι εκεί την πατάμε συνέχεια. Δηλαδή, βλέπεις κάποιον και λες τι θα μπορούσε να γίνει αυτός σε 6 μήνες. Δηλαδή, έχεις δίκιο. Μια σχέση, βλέπεις η άλλη στραβά και λες ναι, αλλά έχεις και αυτό το εγωισμό, θα τη φτιάξω. Θα τη φτιάξω. Έχεις δίκιο. Ναι, θα τον επηρεάσω. Δηλαδή, είτε είσαι λίγο εγωιστάκος όπως είμαστε και δύο, γιατί πιστεύεις τις δυνατότητες σου πολύ, λες θα τον επηρεάσω θετικά. Που είναι από καλή καρδιά. Δηλαδή, δεν θεωρώ είναι κακό, αλλά απ' την άλλη, αν το δεις αντικειμενικά και πεις, OK, αυτός ο άνθρωπος θέλει να βοηθεί, γιατί αν δεν θέλει. Δεν μπορώ εγώ να πιέσω τη δικιά μου θέληση πάνω σε αυτόν. Άρα αυτό σίγουρα να βοηθάει για να μην απογοητεύεσαι. Και μετά είναι και το άλλο το ότι ξέρεις, κάποιος που θα σου πει τη γνώμη του. Δηλαδή, π.χ. εσύ σίγουρα μπορεί να μην τα παρακολουθείς, αλλά σίγουρα θα έχεις κάπου comments στο YouTube, Facebook, Instagram που κάποιος μπορεί να πει κάτι αρνητικό για σένα. Όλοι έχουμε, δηλαδή και εγώ. Δεν με νοιάζει καθόλου. Ναι, στην αρχή με επηρεάζει τώρα καθόλου. Ναι, που θα σκεφτείς ότι αυτός που εκφέρει την άποψή του με ξέρει. Είχα ακούσει ένα άλλο ωραίο του, δεν θυμάμαι ποιος το λέγει, που λέει ότι αν έχεις αρνητική άποψη για μένα. Πάρε με τηλέφωνο. Και αν δεν έχει το τηλέφωνο μου, δεν με ξέρεις καλά. Ράιν Γκαρσία το είχε πει αυτό. Ναι, δεν θυμάμαι. Το έδωσε ένα reel κάπου στο Instagram, ας πούμε. Ναι. Αλλά αυτό που με το motivation, ερώτηση προς εσένα. Πόσο πιστεύεις ότι σε βοηθάει στην πορεία σου το motivation σε όλα αυτά που έχεις πετύχει, ή ότι είναι περισσότερο θέμα πειθαρχίας? Ξανακάνω μου λίγο την ερώτηση να την αντιμετωπίσω. Σε όλα όσα έχεις πετύχει μέχρι σήμερα. Πόσο πιστεύεις το motivation πραγματικά σε βοήθησε, ή είναι θέμα πειθαρχίας?
Γιατί ξέρεις, περισσότεροι ψάχνουν όλο αυτό που θα έχεις ακούσει και εσύ είναι ο άλλος που πει δεν έχω το κίνδυνο να το κάνω, δεν είμαι αρκετά motivated. Όχι. Και ότι σαν να θέλουν ναρκωτικό είναι, ξέρω. Ναι, όχι, κοίτα, θεωρώ ότι είναι λίγο και τα δύο. Γιατί το motivation, δηλαδή στα ελληνικά το motivation, η κινητοποίηση, μπράβο, πάντα μου άρεσε να μπορέσω να είμαι στο χώρο του entertainment, να συνεισφέρω, να προσφέρω και γέλιο και χαμόγελα και χαβαλέ και μουσική και χορό και podcast και YouTube και γενικά μου αρέσει πολύ. Άρα το motivation μου ήταν πάντα ότι θέλω να φτάσω εκεί. Θέλω κάποια στιγμή να μπορέσω να δώσω κάποια ωραία πράγματα εκεί στον κόσμο. Αλλά και εμένα μου αρέσει πολύ γιατί με γεμίζει πολύ ζωή όλο αυτό. Ξέρεις πώς το είναι το motivation, ότι αν θέλεις εξωτερική παρακίνηση για να κάνεις κάτι. Δηλαδή, ξέρω εγώ ότι εσύ ότι αν πόσο προτεραιότητα βάζεις στο θέλω να έχω όρεξη για να το κάνω. Δηλαδή, για να πας για τρέξιμο το πρωί. Αποκλείται να έχεις όρεξη, αλλά το κάνεις. Δεν έχω όρεξη. Ξύπνησα σήμερα 7.30 ώρα το πρωί και λέω ρε φίλε, μακάρι να κοιμηθώ λίγο ακόμα. Αλλά λέω όχι, πρέπει να σηκωθείς. Αυτό θέλω. Δηλαδή, το point που συμφωνούμε, πιστεύω, είναι που θέλω να περάσουν ότι οι περισσότεροι θεωρούν ότι πρέπει να είναι στο mood για να κάνουν κάτι. Όχι. Ότι πρέπει να έχουν όρεξη, πρέπει να είναι οι συνθήκες έτσι κτλ. Ενώ στην πραγματικότητα 95-99% των φορών δεν θα έχεις όρεξη και απλά το κάνεις γιατί πρέπει να το κάνεις. Πρέπει να γίνει. Γιατί εννοείται πρέπει πάντα να υπάρχει ένα γιατί. Δηλαδή, εσύ λες θα τρέξω κτλ. Γιατί θα κάνω αυτή τη φωτογράφηση, θέλω να είμαι έτσι, θέλω να νιώθω καλά με τον εαυτό μου κτλ. Πάντα πρέπει να υπάρχει ένα γιατί και πολλοί νομίζω χάνονται ή δεν έχουν ένα συγκεκριμένο στόχο, όπως είπες πριν, και δεν έχουν και ένα σκοπό. Δηλαδή, δεν ξέρει ο άλλος όταν το ρωτάς πού θες να είσαι 5 χρόνια. Δεν ξέρει. Δεν ξέρουν, ναι, πού θες να είσαι 10 χρόνια. Πολύ δεν ξέρει. Ωραία, και οι περισσότεροι τέλος πάντων σκέφτονται ότι πόσο να έχεις όρεξη κτλ. Για να κινητοποιηθείς, για να κάνεις, που οι περισσότεροι το χάνουν στο ότι δεν καταλαβαίνουν ότι πρώτον πρέπει να έχεις μια μεγάλη εικόνα, ο σκοπός σου που θες να φτάσεις, και μετά είναι ότι αν σκέφτεσαι σαν να παίζεις σκάκι. Δηλαδή, αν τη ζωή τη δεις σαν το σκάκι, γι' αυτό και λέω πολύ ότι αν μάθουν σκάκι, σίγουρα θα τους βοηθήσει στη ζωή τους. Γιατί σκέφτεσαι ότι η κίνηση που κάνω τώρα και προβλέψεις και τις κινήσεις. Θα με επηρεάσει στη συνέχεια. 10 βήματα μπροστά, ας πούμε. Και γι' αυτό και όλα πολλοί που λένε ότι όλα τα άσχημα μου τυχαίνουν εμένα κτλ. Είναι πολλές φορές ότι απλά δεν προέβλεψαν την κίνηση για να τα αποφύγουν. Άλλος δηλαδή είναι ότι τις ίδιες κακουχίες μπορεί να έχουμε όλοι, αλλά απλά κάποιος προφυλάζεται καλύτερα. Είτε είναι σε ένα τρακάρισμα, λέει άλλο, δεν φταίω, εγώ πετάχτηκε από το στόπ, ας πούμε. Ναι, αλλά ούτε εσύ πρόσεχες την κίνηση αυτού. Δηλαδή, θυμάμαι πάντα τον πατέρα μου να μου λέει, ξέρεις, μην προσέχεις μόνο για σένα, πρόσεχε και τα λάθη του άλλου. Που αυτό στην οδήγηση είναι γιατί μπορεί να σου δημιουργήσει ένα θέμα, αλλά αυτό ισχύει και στην καθημερινότητά σου, στην καθημερινότητά σου. Δηλαδή, βλέπεις ότι αν το δεις σαν σκάκι, ότι εγώ κάνω αυτό, αυτός κάνει εκείνο. Δηλαδή, αν έχεις και σκέφτεσαι στη ζωή, είναι όντως και σαν παιχνίδι και πολύ, πολύ πιο. Αν ψάχνεις ένα shortcut, αυτό είναι δηλαδή το ότι να προνοείς τι γίνεται και ότι αυτή η κίνησή μου πού θα με οδηγήσει σε 1 χρόνο μετά, 2 χρόνια μετά. Γιατί περισσότεροι, αυτό που πες πριν, κοιτάνε τα γρήγορα φράγκα. Δηλαδή, ακόμα και αυτός που πες ότι γιατί έχει την ψευδέστηση ότι εγώ θα πετύχω, γιατί έχει βρει τρόπο να βγάζει λεφτά. Ποιοι είναι PR τη νύχτα, ή κάνει κάτι παράνομο, ή ξέρω εγώ, OnlyFans ή ό,τι και να κάνει τέλος πάντων κάποιος και δεν σκέφτεται, σε 5 χρόνια από τώρα, πού θα με βοηθήσει αυτό. Δηλαδή, αυτά τα φράγκα που θα βγάλω τι θα κάνουν. Ενώ υπάρχουν πολλοί που π.χ. εσύ τώρα μπορεί να κάνεις τα podcast, δεν σου βγάζει τα χοντρά χρήματα το podcast σήμερα. Ναι, it's not about money, bro. Αλλά ξέρεις ότι αυτό πρώτον μπορεί να δημιουργήσει κάτι πολύ πιο μεγάλο στο μέλλον, η γνωριμία σου θα κάνεις. Και άρα βλέπεις ότι αυτό βάζει θεμέλια σε 10 χρόνια. Και όταν θα πει κάποιος σε 10 χρόνια, μα πόσο ο Γιώργος βγάζει εκατομμύρια, είναι γιατί πριν 10 χρόνια έκανε κάτι δωρεάν. Δηλαδή είναι ότι κάθε εβδομάδα ήταν εκεί πέρα, έκανε αυτό κάτι που εσύ δεν θα το κάνεις. Γιατί οι περισσότεροι σκέφτονται day in, day out. Δηλαδή σήμερα έκανα κάτι, δεν πληρώθηκα, δεν ασχολούμαι. Συμφωνώ πάρα πολύ και πάλι έχω ζωντανό παράδειγμα, επειδή όπως και έχεις καταλάβει, μου αρέσει πάρα πολύ να μιλάω με παραδείγματα. Γνώρισα τώρα πρόσφατα έναν τύπο, τον Αντρέι. Είναι ένας Ρώσος τύπος, ο οποίος πολύ πρόσφατα ήρθε στην Ελλάδα. Ζούσε στη Ρωσία. Και αυτός ασχολιόταν με το βιντεόγραφι, με σκηνοθεσία κτλ. Στη Ρωσία. Έχει έρθει τώρα εδώ πέρα. Γνωριστήκαμε πάρα πολύ τυχαία. Και πηγαίνει και λέει στο κομμωτή μου, στον μπαρμπέρι μου, του λέει: Αδερφέ, ασχολούμαι επαγγελματικά με Reels, φτιάχνω βίντεο. Μπορώ να έρθω να σου κάνω ένα βίντεο δωρεάν. Να μου πει αν μας αρέσει, και αν μας αρέσει, κάποια στιγμή μπορείς να με καλείς για συνεργασία. Έρχεται, γνωριζόμαστε και τον έχω πάει σε όλες τις επιχειρήσεις που συνεργάζομαι, εγώ που διαχειρίζομαι, και πηγαίνει παντού για αρχή και λέει: Εγώ θα το κάνω δωρεάν. Γιατί θέλω να δουν τι μπορώ να κάνω. Εγώ θα το κάνω δωρεάν γιατί μου αρέσει και θέλω να δουν τις δυνατότητές μου. Γιατί αύριο μεθαύριο. Το συμφέρει, φτιάχνει ένα πορτφόλιο. Και φτιάχνει και πορτφόλιο. Μπράβο. Και ο τύπος αυτή τη στιγμή έχει δημιουργήσει πραγματικά απίστευτα βίντεο. Έχει πάει και έχει κάνει 30 βίντεο δωρεάν σε εταιρείες. Και πολύ απλά πλέον έχουν ξεκινήσει και τον παίρνουν τηλέφωνο και του λένε: Φίλε, πόσα θέλει αυτός ο τύπος για να μου φτιάξει άλλο ένα βίντεο. Καταλαβες. Οι περισσότεροι, ειδικά στη χώρα μας, δεν ξέρω αν είναι μόνο η χώρα μας, αλλά γενικά. Θέλουν να πάνε και να πάρουν με το πρώτο λεφτά. Εγώ κάνω αυτό, θέλω να μου πληρώσεις. Δεν θέλουμε να αποδείξουμε. Κατάλαβες. Ναι. Θεωρείς λίγο ότι η χώρα μας, σαν Ελλάδα που ζούμε, είμαστε λίγο απίθαρχοι σαν λαός?
Κοίταξε. Δεν θέλω να πω είμαστε, γιατί ανήκουμε σε αυτό το κομμάτι. Ναι, ναι. Εγώ δεν έχω πιστεί ότι σαν σύνολο, είναι θέμα Ελλάδας. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Απλά μπορεί στην Ελλάδα. Βοηθάει λίγο και το κλίμα, είμαστε λίγο ντελούλου, είμαστε λίγο κοσμάρα. Όχι, μπορεί να φαίνεται και περισσότερο, γιατί όντως η κατάσταση Ελλάδας είναι, ενώ είμαστε στην Ευρώπη, υπάρχουν χώρες στην Αφρική που είναι πολύ καλύτερα από ό,τι στην Ελλάδα. Άστα να πάμε. Δηλαδή, έχω πάει, ενώ πόσο χαρούμενοι άνθρωποι. Δηλαδή, είχα πάει στην Κένια, ας πούμε, για ταξίδι και έβλεπα τέτοια χαρά που εδώ πέρα έχει αρχίσει ο κόσμος και γίνεται μίζερος. Γιατί είναι χρόνια που. Γιατί, ξέρεις, το βλέπω κι εγώ πολύ αυτό. Είναι αυτό που τους χαροποιούσε, ας πούμε, στην Κένια και δεν υπάρχει εδώ, είναι η ελπίδα για το φως στο τούνελ στο μέλλον. Κατάλαβες, ενώ στην Ελλάδα είναι σε ευρωπαϊκά δεδομένα, δεν ζει στο χώμα κτλ. Αλλά απ' την άλλη δεν βλέπει φως στο τούνελ. Δηλαδή έρχονται εκλογές, δεν λέει άντε στα επόμενα 4 χρόνια θα αλλάξουν τα πράγματα. Δεν έχει ελπίδα. Ακριβώς. Και όταν δεν έχει ελπίδα, σε ρίχνει πολύ. Άρα θεωρώ ότι αυτό είναι μόνο που να πει στην Ελλάδα την κάνει λίγο χειρότερη. Αλλά σε παγκόσμιο level είναι. Δηλαδή οι περισσότεροι άνθρωποι το χάνουν γιατί. Αλλά απ' την άλλη, ξέρεις τι, δεν μπορεί να γίνει κι αλλιώς. Δηλαδή, για κάθε έναν ο οποίος ξεχωρίζει και πετυχαίνει, πρέπει να υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που θα αποδεχτούν ότι είμαι OK με αυτό. Ο καθένας. Άμα ήταν 100 επιχειρηματίες, ποιος θα ήταν υπάλληλος. Ναι, όχι, σίγουρα συμφωνώ. Ρε, εγώ είμαι τη άποψη ότι ο καθένας είναι για κάτι. Δηλαδή, ο καθένας έχει έναν ρόλο σε αυτή τη ζωή, αρκεί να είναι χαρούμενος με τον ρόλο του. Εγώ δεν μπορώ. Αυτό που με πληγώνει και με στενοχωρεί πιο πολύ είναι ότι πραγματικά ακούω ανθρώπους που κάνουν κάτι που δεν χαίρονται με αυτό που κάνουν. Και γκρινιάζουν κιόλας. Δηλαδή, αυτό με στενοχωρεί, ειλικρινά. Δηλαδή, πώς γίνεται να συμβιβάζεσαι. Ρε φίλε, never settle. Αυτό είναι το μότο μου για πάντα. Ποτέ μη συμβιβάζεσαι. Έχω μότο, αν θες να διαβάσεις αυτό εδώ. Τι λέει το μότο σου, εσένα? Don't be a little bitch. Και ωραία. late champions dominate. Ωραία. Παιδιά, μότο για όλους. Αυτό είναι το σοβαρό το μότο. Όχι, αυτό είναι σοβαρό, ξέρετε, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι. Συμφωνώ, ρε. Ναι, ότι είναι πολύ αυστηροί να κρίνουν τους άλλους, αλλά δεν είναι αυστηροί να κρίνουν τον εαυτό τους. Δηλαδή, εγώ. Έλα, ιστορία παγκόσμιο φαινόμενο, ναι, ρε αδερφέ. Αυτό λέμε παντού. Δηλαδή, εγώ, κάποιος μπορεί να με κατηγορήσει για tough love, δηλαδή και στους ανθρώπους που νοιάζομαι αυστηρός, αλλά είμαι επί 10 αυστηρός στον εαυτό μου και απαιτώ από τον εαυτό μου πράγματα. Δηλαδή, θυμάμαι ακόμα και στο μαθηματικό, ξέρω, για τις πανελλήνιες που στην αρχή. Είπα ότι θα το κάνω, το έκανα. Διάβαζα κτλ. Δεν μ' άρεσε. Καθόμουν να βλέπα wall party για να περάσει η ώρα, να νιώθω λίγο happy, κάτι να με γεμίζει μες στη μέρα σαν reward. Που αυτό με έχει βοηθήσει τα πάντα. Δηλαδή ότι κάνω αυτό που πρέπει και κάνω ένα reward. Και κάνω ένα reward. Εμένα είναι το One Piece. Βλέπω One Piece το reward μου είναι αυτό. Αυτό. Άρα γενικά αυτό είναι πολύ σημαντικό tip. Δηλαδή κάποιο ο οποίο θα πει θέλω τρόπους να μπορώ να είμαι πιο παραγωγικός. Επειδή δεν θα σα αρέσει αυτό που κάνεις, το να κάνεις reward παύλα punishment. Σου δίνει, ξέρεις, νιώθεις πώς το σκυλί που του λες κάνει κολοτούμπα, πάρε λιχουδιά. Ναι. Έτσι και σε σένα. Δηλαδή λες, ξέρω εγώ, κάνω αυτό πρέπει, One Piece. Ενώ οι άλλοι τι κάνουνε, One Piece, βλέπουν πρώτα και μετά. Και μετά, αν έχουμε χρόνο και αν γίνει και αν γίνει. Κάνουνε. Άρα, όπως είσαι αυστηρός με τους άλλους, αν είσαι αυστηρός με τον εαυτό σου και πεις, ξέρω εγώ, OK, δεν θέλω να πάω το γυμναστήριο, αλλά μετά πώς θα νιώσεις πιο καλά. Μετά νιώθω, εγώ προσωπικά νιώθω πολύ άσχημα μετά. Δηλαδή, εγώ μέχρι και όταν χαλαρώνω έχω πρόβλημα, ρε. Δηλαδή, νιώθω ότι πραγματικά. Αν δεν δουλεύω, νιώθω τύψεις. Αν δεν κάνω και εγώ έτσι νιώθω. Που αυτό είναι πάρα πολύ κακό και πιεστικό για μας. Αλλά δεν μπορώ να σου πω ότι επίσης δεν είμαι αυτούς τους ανθρώπους που πολλές φορές μπορεί να μου φταίει κάποιος άλλος και όχι εγώ, αλλά μετά το συνειδητοποιώ. Σημασία είναι να το συνειδητοποιήσεις κιόλας. Δεν μπορώ να σου πω. Δηλαδή, όσοι μας ακούνε, δεν είμαι τέλειος. Ούτε εγώ, σίγουρα ούτε εσύ, ούτε ακολουθούμε όλα αυτά που πιστεύω. Δηλαδή, εγώ αυτά που πιστεύω και αυτά που στηρίζω δεν τα ακολουθώ πάντα. Είμαι κι εγώ ξεφεύγω. Δηλαδή δεν έχω το metal mindset που λέμε τέλος έχω κλειδώσει και είμαι αυτός. Iron Minds. Είναι πολύ λίγοι άνθρωποι που το έχουν καταφέρει αυτό το πράγμα. Ο David Goggins. Ο David Goggins. Φίλε, ναι. What the fuck. Τι κάνει ο μπρο. Καταλαβες. Παράδειγμα προς μίμηση. Ωραία. Κάποιοι θεωρούν ότι είναι υπερβολικός και ότι ρε φίλε μια ζωή την έχουμε. Εγώ θέλω να τη ζήσω ντελούλου, ρε φίλε. Να τρώω κάθε μέρα, να περνάω καλά. Όχι, γιατί να ζοριστώ. Εμένα μου αρέσουν αυτοί οι άνθρωποι. Δηλαδή, εγώ χαίρομαι γιατί αν το σκεφτείς, κάποιος πρέπει να κάνει και αυτό. Δηλαδή, μπορεί να ακούγεται αυστηρό, αλλά έχω ακούσει έναν πολυκατομμυρούχο που ήταν στο γιότ του και έλεγε: κοίταξε, κάποιος πρέπει να καθαρίσει και το γιότ. Που ενώ ακούγεται αυστηρό είναι το ότι δεν μπορεί να είναι όλοι. Άρα, απλά η επιχειρηματικότητα έχει τόσο το σκατό στην πορεία, που όμως αφού το κάνεις, δηλαδή υπάρχει το early price, ας πούμε, αλλά τελικά έχει το reward. Ενώ το άλλο, γι' αυτό υπάρχει και ένα ωραίο ρητό που έχω πει πολλές φορές ομιλίες, που λέει ότι ή θα πληρώνεις το τίμημα λίγο, αλλά για πάντα, ή θα πληρώσεις βαρύ το τίμημα σύντομα και να μπορείς να έχεις το reward μετά. Που το reward μπορεί να είναι να ταξιδεύεις, το digital nomad lifestyle. Αυτό που κάνεις, ας πούμε, τώρα. Ναι. Άρα, αν δεν μπεις στη διαδικασία το ότι. Ξέρεις, και πολλοί λένε ότι ναι, αλλά δεν θέλω να θυσιάσω τις βόλτες με τους φίλους μου, να θυσιάσω το να βγω στο κλαμπ, να θυσιάσω να μην πάω στην Πάτρα. Και μετά τι γίνεται. Ναι, που άμα το σκεφτείς κιόλας, μα είναι όντως θυσία. Δηλαδή,
αν αγαπάς τον εαυτό σου, έτσι και όσο το να βγαίνεις κάθε Σάββατο και Κυριακή και Παρασκευή στο κλαμπ, ξέρω τι καλό σου κάνει. Δηλαδή τελικά χάνεις τον χρόνο, δεν περνάς κιόλας καλά, γιατί το ξέρω, γιατί τους βλέπω που απλά γελάνε για το story. Έχω φτάσει και εγώ να μην περνάω καλά σε μαγαζιά, φίλε, σε κλαμπ. Κουράστηκα πολύ. Ναι, Γιατί θα πας μια φορά. Πληρώνεις λεφτά να σε ένα κλουβί και να χορεύεις μαζί με άλλους 50... Είσαι συναυλίες. Εγώ πλέον δεν πάω ποτέ συναυλία. Έχω πάει, κτλ. Αλλά μετά είναι ότι τελικά, what do I get out of this? Είναι απλά για το φαίνεσαι. Απλά για να πω ότι πήγα εκεί πέρα. Πήγα σε αυτό. Να πεις ότι πας μια φορά στα VAP, ξέρω, πας στο Miami, στο Live. Ή πας, ξέρω εγώ, είχα πάει στο Skybar στο Λίβανο που ήταν, άμα σου δείξω γαμάτο, κάνανε με drone event. Experiences αυτά, εμπειρίες. Ναι. Άλλο αυτό και άλλο ότι. Η καθημερινή εμπειρία στο καθημερινό κλαμπ δεν είναι εμπειρία. Στο ίδιο κτλ. Ναι. Που ξαναλέω τι, για να βγάλω story, να χαρούνε. Οι άλλοι που κιόλας ποιοι να χαρούν αυτοί που δεν νοιάζονται καν για σένα, ούτε εσύ νοιάζεσαι για αυτούς. Εκτός είναι δουλειά σου, έτσι. Ναι, άμα είναι μέρος δουλειά σου να κάνεις πρόγραμμα και εσύ, ας πούμε, θα κάνεις. Όχι μόνο πρόμο, ρε. Γενικά να ανεβάζεις stories, να παίζεις μπάλα εκεί. Ναι, lifestyle που θα βοηθάει κάπως στην περσόνα σου, στο brand που χτίζεις. Αλλά ναι, και νομίζω το πιο σημαντικό είναι να βρεις άμα είσαι άντρας, ένα brotherhood, είτε ένα community από ανθρώπους με άντρες που μπορείτε να κάτσετε να συζητήσετε όλοι μαζί. Έτσι σαν εσένα, γιατί είναι λίγοι. Αλλά φίλε, όταν είσαι ένα τέτοιο περιβάλλον, πραγματικά εκεί γίνεσαι αδιαπέραστος. Δηλαδή, εγώ έχω δημιουργήσει ένα community, το έχουμε ονομάσει Elevation X από την ομάδα μου, τους συνεργάτες που χτίζουμε το project. Αλλά πιο πολύ σημαντικό είναι ότι είναι άνθρωποι που είναι like-minded, μας αρέσουν τα ταξίδια. Δηλαδή, στη Βραζιλία, ας πούμε, είχα πάει με έναν φίλο που είχαμε πάει και Ταϊλάνδη μαζί, που πας σε τέτοια ταξίδια και νιώθεις feels like home. Δηλαδή, ναι. ενώ υπάρχουν πολλοί που πάνε ταξίδια και ούτε καν στα ταξίδια πρέπει να είναι καλά, γιατί η παρέα είναι δεν ξέρω αν θέλω να φάω αυτό, δεν ξέρω αν θέλω να φάω εκείνο. Μπράβο. Ενώ το να έχεις ανθρώπους που να ξέρεις ότι he got your back, ότι περνάτε καλά, ότι κάνετε hustle μαζί. Έχετε το ίδιο mindset, μπορείτε να κάνετε bounce off ideas ο ένας από τον άλλον και να μεγαλώσετε και να αναπτυχθείτε μαζί. Συμφωνώ πάρα πολύ και επίσης, παιδιά, όσοι μας ακούτε αυτή τη στιγμή, το Instagram του Κουτσούπη μπορείτε να το βρείτε από την αρχή που είπαμε, μπορείτε να το δείτε και τώρα. Όποιος γουστάρει να επικοινωνήσει, γιατί έχεις γενικά μια ομάδα την οποία χτίζεις από κάτω και γενικά χτίζετε μαζί πράγματα όσον αφορά το online επιχειρήν. Όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι πάνω σε αυτό το κομμάτι, να βγάλει χρήματα ή να ασχοληθεί 100% με αυτό το κομμάτι, μπορεί να σου στείλει μήνυμα. Είστε όλοι ευπρόσδεκτοι, θεωρώ θα απαντήσει σε όλους. Κάνω το καλύτερο που μπορώ. Κάνεις το καλύτερο που μπορείς. Και το καταφέρω. Ναι. Μπράβο, σου εύχομαι ειλικρινά, φίλε, όλα τα καλύτερα από πλευράς μου. Ήταν μεγάλη μου τιμή που σε είχα σήμερα μαζί μου. Δικιά μου χαρά. Θέλω πριν κλείσουμε, έχεις ένα λεπτό. Τι θα έλεγες σε όλα τα παιδιά της ηλικίας σου αυτή τη στιγμή να σε ακούσουν. Μόνο αυτό. Πριν κλείσουμε. Νομίζω το μήνυμά μου πιάνει πιο πολύ στους ανθρώπους που θέλουν να κάνουν stand out, αλλά φοβούνται είτε ότι θα πούν οι γονείς τους ή οι φίλοι τους ή γενικά το να είναι μόνοι τους. Έχω ακούσει, ας πούμε, πολλά που λένε ότι η κορυφή είναι μοναχική κτλ. Δεν είμαι στην κορυφή, αλλά μπορώ σίγουρα να πω ότι υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι, όχι στη γειτονιά σου, αλλά σε παγκόσμια κλίμακα, που είναι σαν εσένα και δημιουργούνται τέτοια communities, από travel communities, από business communities, από οτιδήποτε, που όχι μόνο μη φοβάσαι ότι θα είσαι μόνος σου, ίσα-ίσα πιο μόνος σου θα νιώθεις τώρα εκεί που είσαι, γιατί ξέρεις ότι κάτι πάει λάθος. Απλά πας να ξεφύγεις, αλλά έχεις μια μάχη στο μυαλό σου. Δηλαδή, λες, ξέρω εγώ, δεν ξέρω, έτσι είναι κτλ. Τι θα πούν για μένα. Όλες αυτές οι εσωτερικές σκέψεις είναι που σε ζορίζουν. Άρα, κάνε τη χάρη στον εαυτό σου να βρεις ανθρώπους οι οποίοι είναι σε μεγαλύτερο level από σένα σε αποτελέσματα, μεγαλύτερη ηλικία. Εγώ πάντα έκανα παρέα μεγαλύτερη ηλικία και γι' αυτό και με τον Γιώργο έχουμε ταιριάξει κιόλας, που θα σε οθούν να είσαι καλύτερος. Δηλαδή, γι' αυτό λένε κιόλας ότι αν είσαι σε ένα χώρο που είσαι πιο πλούσιος, πιο πετυχημένος, σε λάθος δωμάτιο. Δηλαδή, προσπάθησε να είσαι σε χώρους που όλοι είναι μεγαλύτεροι, γιατί θα μιλάνε για πράγματα τα οποία θα έχουν πετύχει, θα σε εμπνέουν, ιδέες, επιχειρηματικές, οτιδήποτε. Κάνε δηλαδή τη χάρη στον εαυτό σου να βρίσκεσαι στο σωστό περιβάλλον με τους σωστούς ανθρώπους. Γιατί αν πας στην Πάτρα, δεν θα γνωρίσεις τον γαμάτο άνθρωπο που θες. Δηλαδή, δεν θα δεις τον Γιώργο εκεί, δεν θα δεις εμένα. Ας πούμε, δεν λέω να μην πας και ξέρω ότι και εγώ κάποια δεν ξέρω, έχεις πάει εσύ. Είχα πάει πιο παλιά. Ναι, και εγώ στα 18 ας πούμε, θα πήγα. Αλλά απ' την άλλη είναι ότι αν πεις, ωραία, θα πάω σε ένα χώρο που θα είναι γεμάτο με ανθρώπους οι οποίοι θα μου δώσουν κάτι. Δηλαδή, αν σκέφτεσαι τι μου προσφέρει αυτός ο άνθρωπος, που δεν είναι συμφεροντολογικό γιατί και εσύ του προσφέρεις, τότε είναι game changer. Γιατί 5-10 χρόνια μετά θα λες, wow, κοίτα που έφτασε και αυτό που ο Γιώργος στην αρχή. Θα βλέπεις ανθρώπους οι οποίοι ήσασταν μαζί κάποτε και επειδή είσαι στο ίδιο σημείο, μετά λες, φοβάμαι να τους αφήσω. Μα αν ο άλλος δεν θέλει να ανέβει μαζί σου, είναι άγκυρα. Δεν σε βοηθάει. Αν δεν σου προσφέρει κάτι, σου αφαιρεί. Άρα το να πεις ότι θα πάω παραπάνω, τελικά και αυτόν θα τον βοηθήσεις, γιατί με το να σε δει εσένα σε αυτό το level, αν έχει κάποια ελπίδα μέσα του να πετύχει, θα εμπνευστεί την ιστορία σου. Fantastic. Άρα ναι, μην φοβάσαι να κάνεις stand out και όχι απλά θα ανταμυθείς, αλλά θα υπάρχουν πάντα άνθρωποι, γιατί λέει your vibe attracts your tribe. Το vibe σου ελκύει τη φιλή σου, τους ανθρώπους δηλαδή που ταιριάζεται, άρα και θα βρεις και θα είσαι και πιο. Θα νιώθεις ότι ακολουθείς το σκοπό σου. Δηλαδή αυτό που δίνει κινητοποίηση σε όλους μας είναι ο σκοπός, είναι ότι κάνουμε αυτό που ήρθαμε σε αυτή τη γη για να κάνουμε, δεν είναι βγάλω 5 ευρώ. Και γι' αυτό λόγο κιόλας
δουλεύουν και πιο σκληρά από όλους. Μπορεί να δουλεύεις και 10 και 15 και 20 ώρες τη μέρα και δεν σε πειράζει καθόλου. Ακριβώς. Μπρο μου, respect Αυτό. για όσα έχεις καταφέρει. Σου εύχομαι τα καλύτερα στη συνέχεια. Και εσένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μας. Δικιά μου χαρά και. Πιες και το τελευταίο σου, μια και είπες και το ποτήρι της Ομίδης υποστηρίζει. Μην ξεχνάτε ποτέ ότι βρισκόμαστε στην εταιρεία της Ομίδης υποστηρίζει. Μπορείτε να τα βρείτε όλα εδώ πέρα. Σας περιμένουμε ανά πάσα ώρα και στιγμή. Και εννοείται πως μπορείτε να κάνετε ένα ωραίο like, ένα ωραίο subscribe. Που μας ακούτε κάθε φορά. Share. Όποιος θέλει να χτυπήσετε και το share. Ευχαριστούμε πολύ. Πολλά φιλάκια. Τσάου αδερφέ. Θα μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε. Mic drop.